ζηλιάρα σου καρδιάς, αμάν καρδιάς. Έτσι η ζηλιάρα σου καρδιάς να πάψει να μου κάνει, αμάν αγάπη μου, να πάψει να μου κάνει. Πεισματικά γιατί θα βρω, αμάν γιατί θα βρω. Γεια σας. Μαζί και σήμερα, κυρίες και κύριοι, σε μια εκπομπή εντελώς διαφορετική, σε μια συνέντευξη μέσω της οποίας θα ξεδιπλώσει μια ολόκληρη εποχή ένας καλός φίλος. Μιλάω για τον Γιώργο το Φραγκάκη ή Φραγκογιώργη στον Ηπηδητό. Σήμερα με το συνεργείο της Παγκρίτιας Τηλεόρασης βρεθήκαμε κοντά του και θα ήθελα να τον ευχαριστήσω και εκείνο αλλά και τη γυναίκα του, την κυρία Ολυμπία, γιατί μας δεχτήκανε με πολύ πολύ μεγάλη αγάπη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε και μας ετοιμήσατε και να σας εγνωρίσουμε από κοντά, αν σας ξέρουμε βέβαια, διότι πάρα πολλές φορές παρακολουθούμε από το τηλεόραση τις εκπομπές σας και αυτό μας δίνει ακόμη περισσότερη χαρά να σας... Και τώρα ιδιαίτερα που ήρθατε στο σπίτι μου, είμαι πολύ συγκινημένος με αυτή την επίσκεψη. Να είστε καλά. Να πω, κυρίες και κύριοι, ότι το ζευγάρι που θα δείτε σήμερα σας μιλάει έχει πολύ μεγάλη κοινωνική επιφάνεια, 3 παιδιά και οι 3 καθηγητές. Είναι αυτά τα παλιά ζευγάρια, τα μεταπολεμικά, που κοίταζαν τα παιδιά τους να σπουδάσουν. Που κοίταζαν τα παιδιά τους πώς να γίνουν εξαίρετοι άνθρωποι στην πολιτεία. Διαφορετικές εποχές από τη σημερινή, που ο καθένας κοιτάζει πώς το παιδί του θα βγάλει λεφτά γρήγορα. Πώς θα βρει τον τρόπο να γεμίσει την τσέπη του λεφτά. Εντελώς διαφορετικά πράγματα. Θα μιλήσουμε σήμερα για ιστορία. Θα πιάσουμε από τα παιδικά χρόνια του κυρίου Γιώργου και της κυρίας Ολυμπίας, θα μιλήσουμε για την κατοχή και μετά θα πάμε στα πικρά χρόνια του εμφύλιου σπαραγμού. Τότε που η μισή από τη μια μεριά και η μισή από την άλλη αλληλοχτυπιόντουσαν οι πατεράδες μας, οι παππούδες μας, και που η εποχή εκείνη δημιούργησε πάρα πολλά προβλήματα
που αν δεν τα είχε το έθνος μας, ίσως να ήταν μερικά βήματα πιο μπροστά. Γιατί ήρθα σήμερα και γιατί διάλεξα αυτό το ζευγάρι? Γιατί ο κύριος Γιώργος, κυρίες και κύριοι, στα 23 του χρόνια βρέθηκε να έχει φάει 2 σφαίρες και να δεχτεί και χαριστική βολή ενώ είναι κάτω στο έδαφος και να καταφέρει παρά τα αυτά να επιζήσει. Το τραγικότερο, ότι όλες αυτές οι πληγές, οι 3 χαίνουσες πληγές στο κορμί του, που θα τον ακούσετε σε λίγο να σας λέει τι και πόσα πάνδυνα υπέφερε, οι 3 λοιπόν αυτές πληγές από αδερφικό χέρι. Φωνάξτε τα παιδιά σας κοντά να ακούσουν, δεν θα χάσουν την ώρα τους, θα μάθουν πάρα πολλά πράγματα. Ειλικρινά αισθάνομαι πολύ όμορφα που είμαι κοντά σου, κύριε Γιώργο. Και εμείς επίσης είμαστε ευχαριστημένοι. Λοιπόν, είναι οι καλύτερες στιγμές της ζωής μου αυτή την ώρα που βλέπω. Μου έχουν πει ότι μιλάτε υπέροχα. Μου έχουν πει ότι είστε υπέροχος ομιλητής. Και θα πάμε πολύ καλά. Θέλω να ξεκινήσουμε. Ναι. Ήσασταν παιδί τι οικογένειας? Η οικογένεια η δικιά μας, η μητέρα μου γέννησε 8 παιδιά. 8 παιδιά. 8 αγόρια. Και τα 8 αγόρια. Και τα 8 αγόρια. Ναι. Τα 2 πεθάνανε πιο μπροστά, εμείναμε 6. Είμαι ο 5ος κατά σειρά. Η μητέρα μου ήταν μια αγράμματη, δεν είχε πάει σε σχολείο ποτέ. Είχε όμως κατορθώσει να μας δώσει τον απαιτούμενο σεβασμό απέναντι το ένα παιδί με το άλλο. Λέει, ο πρώτος, ο δεύτερος θα σέβεται τον πρώτο και ούτω καθεξής, ήταν αλυσίδα. Ναι. Το δε ότι απαγορευότανε. Μητέρα, ορίστε, αυτό έπρεπε. Γιώργο, Δημήτρη, Σταύρο και ούτω καθεξής. Αυτά ήταν τα λόγια της μητέρας μας. Εκατόρθωσε να εθρέψει, να μας δώσει μια καλή αυτή ως οικογένεια. Ναι, είπατε να ανεθρέψει. Ναι. Εύκολα σας ανέτρεψε τα δύσκολα. Δύσκολα χρόνια. Μας έλεγε ότι πήγαινα μακριά, εθέριζα, εμάζευα ελιές και είχα και στην πλάτη μου το παιδί και το σήκωνα το βράδυ και φεύγα από τις ελιές. Και ερχόμουν. Γράμματα? Γράμματα ήταν γράμματα, τελείως. Εσείς. Εγώ τελείωσα το δημοτικό. Το δημοτικό. Ναι. Καλός μαθητής. Μαθητής ήμουν, άκουμε δείτε, όχι και άριστος αλλά μέτριος. Εμείς θα σπουδάζαμε όλα τα αδέρφια, αλλά είχαμε ο πρώτος μας αδερφός, τον λέγανε Παντελή, πήγε στο Καστέλι στο γυμνάσιο. Έτσι από πνευμονία, την ώρα που χτίζα το γυμνάσιο, αρρώστησε το παιδί και πέθανε στην 4η τάξη του γυμνασίου. Αυτό ήταν κακό σημάδι στην οικογένεια. Μεγάλο πλήγμα. Διότι αποσαιρέτησε το σπίτι. Εγώ λέει τότε ήμουν στην Κούνια. Μηνούς χρονού παιδί ήμουν. Έφυγε από το σπίτι, πήγε στο σχολείο και μετά 3 ημέρες ειδοποίησαν και το πήραν νεκρό. Από το Καστέλι, από το σχολείο. Ναι. Αυτό ήταν αιτία και δεν ήθελε η μητέρα μου να σπουδάσει τα άλλα παιδιά. Όσοι με έκαψε, λέει, η πληγή αυτή πέθανε και ήταν το παράπονο της αυτό. Είναι τη λέξη ο Παντελής, ο Παντελή τον λέγανε αυτό. Αυτό ήταν. Κύριε Γιώργο, και μεγαλώνετε και πηγαίνετε στο σχολείο με δυσκολία. Στο σχολείο. Οικονομικά πώς θα περνούσε η οικογένεια? Οικονομικά περνούσαμε, άκουτε δείτε, ο πατέρας μου είχε μια καλή περιουσία, ήξερε και γράμματα, διότι και τελειώσει το σχολαστείο την πρώτη τάξη και πήγαινε στη δευτέρα τάξη στο Τζερμιάδο, στο Λασίτη, γιατί η καταγωγή μας ήταν από εκεί, η μητέρα του ήταν από εκεί, αλλά σε μια επανάσταση μετά διέκοψε και έτσι έμεινε ως αγρότης. Αλλά και ως αγρότης είχαμε καλυμμένο. Αγόραζε, είχε τα κύτταρα. Τα κύτταρα, πολλά λεπτά την εποχή εκείνη. Ναι, τέλος πάντων, τα δύσκολα χρόνια της εκατοσής, να φτάσουμε εκεί, δεν πεινάσαμε διότι είχαμε ένα αλευρόμυλο στην αυλή. Μέρος, όχι ολόκληρο, ένα μέρος του αλευρομύλου. Βγάζαμε δημητριακά αρκετά. Μήλος ο οποίος κινείται με αέρα? Όχι, με νερό. Με νερό. Υδρόμυλος, Εδώ στο χωριό, στον υπηρετό. Στην αυλή.
Στον Ιππιδητό. Στην αυλή κάτω. Α, στην αυλή, στο χωριό αυλή. Μπράβο, ναι. Ήσανε εκεί ο Μήλος αυτός, όλα τα χωριά επιζαίνανε και αλέθανε τα χρόνια της εκατοσίας, γιατί δεν υπήρχαν εργοστάσια αυτά, και πηγαίνανε ό,τι είχε ο καθένας το άλεθε εκεί. Όποτε ήσανε δικαιώματα από εκεί, είχαμε σιδηρά δικά μας, πάρα πολλά σιδηρά βγάζαμε. Οπότε δεν πεινάσατε καθόλου. Και ερχόμαστε στην κατοχή. Ναι, στην κατοχή τη ζείτε, Άντωνα, την κατοχή. Η κατοχή εμένα έχει πίκρα πολύ, διότι πήραν τον αδερφό μου την κατοχή μέσα, αναγκαστήκαμε και φεύγαμε από το χωριό, γιατί ασύξαν και βομβαρδίζαν το Καστέλι, βομβαρδίζαν στο Αρκαλοχώρι, οι Γερμανοί είναι άλλο. Εδώ φοβηθεί και βγαίναμε στο βουνό και καθίζαμε έξω, εγκαταλείψαμε τα σπίτια μας. Ναι. Τα θυμόσαστε βέβαια πολύ καλά, γιατί είσαστε 17 χρονών παιδί. 17 χρονών, ναι. Μόλις η Γερμανία καταλάβανε, να πούμε, την Κρήτη, ήρθαν από εδώ, από το χωριό, ο αδερφός μου αυτός, ο Αντώνης, ο οποίος ήταν στη Γερμανία, ήταν στο εχμάλωτος, όχι μετά πει εχμάλωτος, ήταν στο στρατό και πολέμησε στην Αλβανία. Ήταν στον Αλβανικό πόλεμο. Τραυματίστηκε και ήρθε εδώ ως τραυματίας. Ήρθαν οι Γερμανοί, μετά τον πήραν από εδώ, τον στείλαν στη Γερμανία στα στρατόπεδα και εμείς μας πήραν και μας πήγαν στα έργα τα αναγκαστικά στο Καστέλι. Επέστρεψε από τη Γερμανία ο Αντώνης. Ο Αντώνης βέβαια επέστρεψε μετά ως τραυματίας, ως άρρωστος, τον πήγανε, από την απελευθέρωση τον πήγαν στο Λονδίνο. Ναι. Στο Λονδίνο θεραπεύτηκε εκεί για μερικούς μήνες και μετά έγινε καλά και ήρθε εδώ στην Ελλάδα. Και ήρθε μετά τακτοποιητή. Εγώ εντωμεταξύ που λέτε 4 χρόνια περίπου που κάναμε Γερμανία εδώ, ήταν συνέχεια αγκαρίες στα γερμανικά έργα και τις περισσότερες φορές είχαν στρατόπεδο, μας εκλείνανε μέσα, διότι αν δεν δουλεύαμε καλά, αν δεν κάναμε σωστά τις δουλειές, ούτω καθεξής. Ναι. Αγκαρία τώρα κυρίως στο αεροδρόμιο του Καστελιού. Να σημειώσετε ότι ενώ υπήρχαν μέσα. Για να καταλάβουν τα παιδιά μας τώρα, τι αγκαρία κάνατε. Να δείτε, θέλανε όσον επιτοπλίστων να απασχολούν τους ανθρώπους εκεί μέσα στο αεροδρόμιο, μέσα στα αεροπλάνα, μέσα στα κανόνια, στα αυτά, για να μην μπορούν οι σύμμαχοι μετά να βομβαρδίσουν είτε οι Αγγλέζοι. Γι' αυτό μας είχαν εκεί μέσα. Χαλούσαν στο Καστέλι ένα σπίτι και ενώ είχαν τόσα μέσα, μας εβάζανε και σηκώναμε μία πέτρα κάθε νης και την πηγαίναμε στον Καρδουλιά μας, ένα άλλο χωριό που είχαν τα κανόνια. Ναι. Ήταν μόνο και μόνο για αυτό το σκοπό. Συνεχίζετε αυτά τα χρόνια η οικογένειά σας να μένει στην αυλή? Όχι, στην αυλή εμένα με ένα διάστημα, γιατί είχαν πολλή περιουσία εκεί, όταν θέλαμε μεταβατικά πηγαίναμε. Δηλαδή να καλλιεργήσουμε, να μαζέψουμε ελιές. Ο Μήλος, θέλω να πω, τα χρόνια. Ο Μήλος δεν ήταν εξ ολοκλήρου δικός μας. Ο Μήλος τα χρόνια αυτά της κατοχής βοηθάει πολύ στην οικογενειακή οικονομία. Βέβαια, πάρα πολύ. Και όχι μόνο και τους απ' έξω που δεν είχαν. Και τους απ' έξω, ναι. Τελείωσαν αυτά. Μετά φύγανε και πήγα βέβαια στα Τάρτικα και εγώ εκεί στα χωριά τότε. Πήγα από τη Σκηνιά και ήφερα το συνταγματάρχη, τον Πλεύρη, ενώ στην Γερμανία εδώ, και τον ήφερα με ένα μουλάρι και του στείλα και ένας άλλος που πήγαινε πιο μπροστά από τα βουνά και κοίταζε να δει πως οι Γερμανοί είναι από πουθενά, και όταν θα περνούσαμε από σημεία που ήταν επικίνδυνα, αν μας πιάνανε θα μας σκοτώνουν επί τόπου. Ο συνταγματάρχης ήθελε να έρθει εδώ, γιατί εδώ ήταν του Παντουβά στο χωριό η ομάδα, και έπρεπε να έρθει ο συνταγματάρχης να έρθει εδώ. Οι ποιοι θα πάνε όταν φέρουν, να πάει ο Φραγκάκης και να πάει και ένας Χατζάκης που είναι στο Αρκαλοχώρι, είναι αυτός τώρα άρρωστος Γαγωμής. Πήγα μαζί, εγώ τραβούσα το μουλάρι και τον πήγαινα από τα χωράφια, όχι από δρόμους κεντρικούς, αλλά όταν θα περνούσαμε από το δημόσιο δρόμο έπρεπε να προσέχει αυτός ένα ειδοποιητικό σφύριγμα ότι οι Γερμανοί έρχονται τώρα και προσέξει να κρυφτεί και κάπου σε ελιές μέσα το μουλάρι μετά αυτό. Ναι, τέλος πάντων περάσαμε, τον ήφερα εδώ και τελείωσε η υπόθεση αυτή. Άμα φύγανε οι Γερμανοί τελικά. Μην πάμε ακόμα που έχουμε φύγει. Μέσα στη διάρκεια της κατοχής θυμόσαστε περιστατικά κάποιοι να χάσουν τη ζωή τους λόγω του πολέμου, να έρθουν χαμπάρια κακά από την Αλβανία, πολλοί άνθρωποι, πάρα πολλοί άνθρωποι, πάρα πολλοί. Και από το χωριό μας από εδώ. Τότε σκοτωθήκανε τότε οι ανθρώποι εκεί.
Μάλιστα. Ναι, όταν έφευγε καθένας, ακούτε να δείτε, όταν φεύγανε να πάνε στην Αλβανία, πηγαίνανε όλοι μαζί στον Άγιο Θεόδωρο, εκεί στην Νέα Εκκλησία, έκανανε μια λειτουργία, μεταλαβαίνανε τον αυτό και φεύγανε και πήγαιναν στον πόλεμο. Εξακολουθεί και ακόμα και γίνεται αυτό. Μικρόφωνα, δεν ακούγεστε. Ναι. Εξακολουθούμε ακόμα να λειτουργούμε τον Άγιο Θεόδωρο, όταν φεύγουν τα παιδιά μας φαντάρι. Μπράβο, μπράβο. Λοιπόν, ένας από αυτούς, όταν πήγαινε στην Αλβανία, πήγαν όλοι. Ένας δεν πήγε. Αυτός σκοτώθηκε στον πόλεμο. Δεν γύρισε στον Αλβανικό πόλεμο. Έρχονται από τα ξένα χωριά. Όχι, λες, ένας χωριανό δεν πήγε, ένας στρατιώτης από αυτός. Δεν το θεώρησε απαραίτητο. Ναι, να πάει. Και να κοινωνήσει. Δεν πήγε στην εκκλησία. Δεν πήγε τότε, πήγαν όλοι οι άλλοι. Και δεν γύρισε. Δεν γύρισε. Είδατε λοιπόν ένα κακό. Τώρα έρχονται, δεν φεύγει κανένα παιδί τώρα να πάει στο στρατό, αν δεν πάει πρώτα να λειτουργήσει εκεί, να κάνει μια αρτοπλασία, να πάει τα λιγά, να είναι σαν ένα τοπικό έθιμο τώρα. Και έρχονται και από ξένα χωριά και λειτουργούν εδώ. Μπράβο. Φεύγει η κατοχή λοιπόν. Φεύγει η κατοχή. Λοιπόν, εγώ... Θυμόσαστε έντονα τα αεροπλάνα στο αεροδρόμιο του Καστελιού? Κάθε μέρα είμαστε μέσα. Μάλιστα μια μέρα είχαν τσίπο οι Γερμανοί για να φτιάχνουν, να κάνουν, είχαν τα σπανάκια, τα μαρούλια, τα διάφορα αυτά που θέλανε. Ο αδερφός μου αυτός που έχει τώρα το σπίτι του ήταν στη γεωργική σχολή και τον είχαν πάρει οι Γερμανοί εκεί ως τσιπουρό των Γερμανών. Ναι, κανονίζει τις εργάτες, να τους λέει τι θα κάνουν. Και μια μέρα έρχονταν τα αεροπλάνα και πέφτει ένα μικρό στούκας, ένα μικρό αεροπλάνο από εκεί που είμαστε απόσταση 50-100 μέτρα. Ήρθε. Και ο Γερμανός, γιατί πέσε αυτό? Γιατί ήρθαν εγγλέζικα αεροπλάνα και πολυβολούσαν και τραυματίστηκε το αεροπλάνο και δεν πρόλαβε να προσγειωθεί στον διάδρομο και πέσε 100-150 μέτρα δίπλα από εκεί που είμαστε εμείς. Το σκοτώθηκε ο πιλότος? Βέβαια, το αεροπλάνο πήρε φωτιά. Σκοτώθηκε και αυτός. Φεύγει λοιπόν η κατοχή, ερχόμαστε στην απελευθέρωση. Αρχίσαμε να κάνουμε την οικοδόμηση, να πούμε ό,τι είχαμε και ό,τι μπορούσαμε. Και τότε λέω στον πατέρα μου, βγαίνει μια διαταγή ότι εγώ με τότε βέβαια 22 χρονών. Έτσι, τότε ήμουν κάπου στα 22 χρόνια. Οπότε θα πήγαινα στρατιώτης. Ναι. Λένε λέει, όσοι είναι από 20 χρονών και άνω μπορούν να καταταγούν στο σώμα της χωροφυλακής να υπηρετήσουν τη θητεία τους. Ό,τι θέλουν. Αν θέλουν μετά να μοιμοποιηθούν, μοιμοποιούνται. Ναι. Και λέω στον πατέρα μου, έχω τη λόγια να χτίσει να είμαι κατοχή, να είμαι από τους άλλους, να πάω έτσι που λέει. Βρε παιδί μου κάνει είναι να μην πας, ξέρω εγώ, και εμείς είμαστε γέροι ανθρώποι, θα πάω. Και κάνω χαρτιά, πηγαίνουμε στη διοίκηση στο Καστέλι, στη διοίκηση του Καστελιού, εκεί μας δώσαμε ένα πρόσχηρο διαγωνισμό, γίνανε τα σχετικά και κρίθηκα ως ικανός να πάω στη χωροφυλακή μεταξύ αυτών και άλλα 3 παιδιά από εδώ από το χωριό. Θυμόσαστε τα ονόματα? Των παιδιών αυτών, ναι. Ήταν ένας Μαρκάτσης Κωστής, αυτός που είναι ζει ακόμα, ήταν ένας Σπυριδάκης Γεώργιος που πέθανε αυτός, ήταν ένας Αποστολάκης Μανώλης του γιατρού που ήταν του Θοδωρή Λειψός. Ναι. Και άλλα παιδιά και πήγαμε όλοι μαζί τότε μας καλέσαν τις 23 του Ιουλίου το 45. Το 45. Και κατατυγήκαμε να πάμε. Πήγαμε η σχολή ήταν στις Ρουσές. Εκεί έγινε να πούμε η κατάταξή μας. Πήγαμε εκεί και σε 40 μέρες εκεί έγινε μια πρόσχηρη αυτή. Αν και σκοτωθήκαμε πιο πολύ, ήταν εκεί που δεν είχαμε εκπαιδευτεί σωστά. Ήταν μόνο και μόνο να μάθουμε το χειρισμό του όπλου, να μάθουμε να πούμε κάτι ορισμένα βασικά που χρειαζόταν, κάποια σκοποβολή, ένα άλλο και αυτά. Στις 40 μέρες απάνω δώσαμε εξετάσεις εκεί και μας βάλουν σε ένα καράβι τότε και μας στέλνουν στην Καλαμάτα. Το καράβι αυτό 300 άτομα. Ορκιστήκαμε, εντάξει, εκεί μας δώσανε τους πρώτους μισθούς, 2 μισθούς του καθενούς και φύγαμε για την Καλαμάτα. Μήπως θυμόσαστε πόσο? Τότε νομίζω πέραν κάπου 2.500. 2.500 ήταν ο μισθός μας. Ναι. Πήγαμε πραγματικά, βγήκαμε στην Καλαμάτα, οι πιο πολλοί δεν είχαμε μπει σε καράβι ακόμη. Σε κακή κατάσταση βγήκαμε και πέρακαμε μια παρέλαση στην πόλη να πούμε όλοι αυτοί. Επειδή είχαμε απάνω ένα σήμα σχολή χωροφυλακής Ηρακλείου, νομίζανε αυτοί ότι ήταν σώμα σιτών. Έτσι το νομίζανε οι Καλαμαθιανοί. Και λέγανε αυτοί οι σίτες ήρθαν οι σίτες
Και τότε οι αξιωματικοί τους λένε δεν είναι Σίτης, ήταν από μια σχολή χωροφυλακής που βγήκαν από το Ηράκλειο. Μείναμε εκεί στους στρατιωτικούς καταβλισμούς 3 μέρες. Ξεκουραστούμε και μετά έγινε η κατανομή που θα πήγαινε ο κάθε ένας. Η κάθε διοίκηση, υποδιοίκηση, πόσους ήθελε. Η διοίκηση μάλλον της Παρισίας ζήτησε να πάνε εκεί 40 άτομα για να τις διανύμει στις διάφορους σταθμούς. Μεταξύ των 40 που πήγαν εκεί ήμουνα και εγώ, ήταν και ένας Χριστοφακάκης από το Καμιλάρι, χωρίς να ότι ήταν άλλος κανείς στον ίδιο σταθμό να πάμε. Και ήταν και ο Τρυπηδάκης, ο Νικόλαος, αυτός που σκοτώθηκε δίπλα μου. Ο Τρυπηδάκης από πού ήταν? Τον Κρουσόνα. Ένα παλικάρι. Αν πήγαινες μαζί με τον Τρυπηδάκη, δεν φοβούσουν, έλεγες. Και ξέρεις τι μου έλεγε? Εγώ δεν με νοιάζει, βρε Γιώργο, με φάνε μπαμπέσικα. Μόνο με φάνε μπαμπέσικα. Ναι, αυτό έλεγε ο Μακαρίτης. Και πάτε πού μαζί με τον Τρυπηδάκη? Με τον Τρυπηδάκη είμαστε στη διοίκηση της Παρισίας. Μένουμε εκεί 3 μέρες και μετά μας λένε τώρα παιδιά δεν μπορείτε να μείνετε όλοι εδώ, θα πάτε σε σταθμούς. Και μας εγκαλίασαν, είχαμε ένα ταγματάκι, λέγονται Ηλίας Πολίτης. Πώς τα θυμάσαι τώρα αυτά τα πράγματα? Τα θυμούμαι αυτά, ναι. Και μας λέει... Αν θυμάμαι δεν είσαι του Γιώργο Βενιζέλου το μυαλό. Αλλά εσείς θα πάτε σε ένα σταθμό, είναι η επαρχία Τριφυλίας, είναι το Ραυτόπουλο, ήταν πρώην Δήμος Τρυπήλης, εκεί μου λέει είσαι γυμνάσιο, είσαι αυτά, όλα ψέματα ήταν μας είπαινε. Για να μας δώσει, μας ετορώσει το ηθικό. Ναι. Θα πάτε εκεί, δεν έχει συγκοινωνία φυσικά, αλλά είναι ορεινό μέρος, θα περάσετε καλά, έχουν κτηνοτροφίες, ένα άλλο, θα σας προσέχουν. Εντάξει, μας στείλανε ένα οδηγό, ήρθε από εκεί από το χωριό, είχαν ειδοποιήσει έτσι ήρθε με ένα άλογο και μας φορτώσαν εκεί. Είχαμε ένα γυλιό καθανής, που είχαμε τα πρόσιρα αυτά, ό,τι είχαμε να πούμε. 2 κουβέρτες, ένα άλλο, ξέρω εγώ και αυτά. Λοιπόν, φεύγουμε, λέω μακριά είναι, λέμε του αυτού, λέει θα πάμε σε 4-5 ώρες θα πάμε. Και ήτανε 5 ώρες? 7 ώρες. Πάμε, φεύγουμε, προπατούμε, πηγαίνουμε χωρίς να περνούμε ένα χωριστάλο. Είναι μακριά ακόμη, είναι κάπου λίγο όπου να είναι θα φτάσουμε. Φτάνουμε νύχτα. Φύγαμε 11. 3 σας τώρα? Οι 3 μας, ο οδηγός οι 4. Περνούμε, βλέπουμε ένα δρόμο, ένα μονοπάτι, είχαν κόψει όλο γκρίδες, κουμαριές, πρίνους, αυτά και πηγαίναμε. Και κάτι αλεπούδες στο δρόμο, βγαίνανε από τα δέντρα μέσα που άμα νύχτωσε. Πού πάμε μωρέ, πάει πάνω του. Φτάνουμε στο χωριό και είναι ένας υπενοματάρχης εκεί, 2 εθνοφύλακες που τις στείλανε βοήθεια στο σταθμό και ένας από τη Σάμο, ένας Ηλίας Πέτρου, λέγονταν αυτός. Ένας Λεούσης Λάζαρος από την Κοτσινιά, ένας Νυφλής Σπύρος από τα Ταμπούρζια, ήταν αυτοί. Αλλά οι 3 αξιωματικούς και εσείς, άλλοι 3, 7 όλο είμαστε. Μας φτάνουμε και πέρα, πεινασμένοι αυτοί, τίποτα. Και τι γίνεται, ούτε το οίκημα του σταθμού ήταν έξω από το χωριό και το είχαν εγκαταλείψει και είχαν έρθει στη μέση του χωριού και είχαν ενοικιάσει ένα σπίτι και ήταν στάβλος από κάτω και με αυτές, με σανίδες από πάνω και εκεί μένανε. Ούτε κρατητήριο, ούτε να πούν να κοιμούνται για αυτοί, μόνο ένας θάλαμος χάμε και είχαν στρώματα και εκεί κοιμούμαστε. Και σε μια γωνιά ήταν το κρεβάτι, αυτός και μόνο κρεβάτι. Και ένα παραγόνι και ανάβανε τη φωτιά. Ούτε μαζίρικα, ούτε τίποτα να φας. Πάμε. Λέγανε κρατείτε τίποτα από σέρβα, ανοίξτε να φάτε. Εμείς κουρασμένοι, άλλοι φάγαμε, άλλοι δεν φάγαμε. Το πρωί σηκωνόμαστε. Πάμε, βλέπω νερό. Λέει θα πάτε από απόσταση μακριά να πάρετε από ένα κανάλι νερό με μια βίκα. Βίκα είχαν κάτι ξύλινα βαρελάκια. Μας επέρανε, μας δείξανε πού είναι, πάμε παίρνουμε το νερό. Τι γίνεται, μπορεί πάει πέρα, του λέει πάμε να σας σκοτώσετε τι ένα άλλο. Εμείς όμως, οι 3 κριτικοί, είμαστε μονιασμένοι. Δείξαμε καλή διαγωγή στο χωριό. Ήρθε ένας λοχαγός Λάιος, το επίθετο του Λάιος, δεν θυμάμαι το όνομα, και μας έκανε μια θεωρία και μας λέει εδώ που ήρθατε είναι κομμουνιστές όλοι, άκου να δείτε, είναι κομμουνιστές όλοι και είναι ο Καριδάκος,
ο Λάιος, ο Φασαρίας, αυτοί είναι οι εθνικιστές, είναι, μου λέει, ο Αυγέρης, είναι οι τάδε, οι άλλοι όλοι είναι κομμουνιστές. Και τότε σας σηκώνει το Τρυπηδάκης πρώτος και του λέει, κύριε Λοχαζέ, εμείς δεν ήρθαμε εδώ να λύσουμε πολιτικά ζητήματα. Εμείς ήρθαμε να υπηρετήσουμε, δεν μας ενδιαφέρει αν είναι αριστερός ή αν είναι δεξιός ή αν είναι, που λες εσύ, ο Καριδάκος είναι εθνικιστής και ο άλλος είναι κομμουνιστής. Εμείς αμερόληπτα θα κοιτάξουμε όλους. Όποιος είναι παραβάτης, αν είναι ο Καριδάκος που είναι αυτός, θα τιμωρηθεί. Αυτό ήρθαμε εμείς. Λέει, μα δεν θα περάσετε καλά. Όχι, του λέει, θα περάσουμε καλά γιατί ο κόσμος θα μας αγαπήσει, θα κοιτάξουμε όλους το ίδιο. Πραγματικά οι άνθρωποι αρχίσανε και πήραν έτσι μια διαφορετική αυτή η κριτική που ήρθαν εδώ. Μια μεριά μας έλεγαν κομμουνιστές, εμάς ότι είμαστε κομμουνιστές. Αυτοί οι αριστεροί λέγανε ότι αυτοί είναι του Βενιζέλου και λέγανε να πούμε. Ήταν του Βενιζέλου να πούμε και αγαπούσαν τον Βενιζέλου και γι' αυτό να πούμε. Τέλος πάντων οι άνθρωποι αρχίσανε. Δεν βρίσκαμε στην αρχή να μας δίδανε αλεύρι να κάνουμε ψωμί. Δεν μας δίδανε ψωμί από κάτω και δεν βρέθηκε σκότα άνθρωπος να μας κάνει ψωμί, να μας το ζυμώσει. Να μας κάνει 5 ψωμιά. Άμα εμείς εδώ είχαμε καλή συμπεριφορά στο χωριό, συνορίζονταν ποιοι ήθελαν να πάρουν το αλεύρι, ποιοι ήθελαν να πάρουν το πράγμα να μας ζυμώσουν, ποιοι ήθελαν να μας φέρουν ξύλα στο σταθμό, να φέρουν αυτοί που λέγανε ότι ήθελαν να φορτώσουν τα μουλάρια τους στο δάσος ξύλα, να μας τα φέρουν στο σταθμό. Θα πούμε τώρα πως το πρόσωπό σας που ήσασταν και νεαρά παιδιά, έτσι ευσταλείς νέοι, βλέπανε και ένα πιθανό γαμπρό. Να το πούμε και αυτό. Να δείτε, τα κορίτσια του χωριού ήταν τυραννισμένα. Ήταν μόνο την Κυριακή που πηγαίνανε στην εκκλησία και εμείς οι κριτικοί θέλαμε και πηγαίναμε εκκλησία και εμείς οι σκορφύλακες. Είδα κοπέλα από την Ήβλα την ημέρα να κρατάει στην πλάτη τα ξύλα και την ημέρα στην εκκλησία να φοράει άσπρα γάνθια με τα γάνθια της να έρθει στην εκκλησία. Αυτό μας σε προβλημάτιζε και λέγαμε ότι υπάρχει πολιτισμός σε αυτούς τους ανθρώπους, αλλά δυστυχώς επειδή υπήρχε να πούμε αυτό το κακό προηγούμενο, φοβούντανε. Τέλος πάντων, εγώ μετά ήρθε να ξεφύγουμε από εκεί, ήρθε και η σειρά μια μέρα, άκου να δείτε, μια μέρα πριν έχω ακόμη να φτάξω σε αυτό το σημείο, είμαι θαλαμοφύλακα στην πύλη στην πόρτα του σταθμού. Είχε ένα πέτρινο μπαλκονάκι, ίσα ίσα 2 καρέκλες ζαβάλι και είστε μέσα. Και βλέπω ένας και έρχεται ο αστυνόμος. Με τα παιδιά είχαν πάει κάτι εντάλματα. Για να πάνε τα εντάλματα στα χωριά και κάτι κλείσει, έπρεπε να πάνε κουρούπου μαζεμένοι και έμεινα εγώ και ένας από τις εθνοφύλακες και πάει αυτός στο αγκαφενείο και κάνοντα λέει. Και βλέπω ένα και έρχεται και φορούσε ένα σακάκι σαν αυτά που είναι στα τραμ, τα τραβαζέριδες που λέγονται στα τραμ. Και ερχόταν προς εμάς. Δηλαδή φτάνει κοντά. Του λέω, πού πάτε κύριε, του λέω. Λέει, εδώ έχουμε, μου λέει, μέσα σε μια θρασίτα. Όταν πάτε λέω, σε ένα δημόσιο και δεις ένα αστυνομικό τμήμα, οφείλετε να μας πείτε ποιος είστε, να παρουσιάσετε την ταυτότητά σας και να τζάρωσε να περάσετε. Και η απάντηση ποια ήταν. Κάνει έτσι πίσω αυτό το που φορούσε το μπουφάν, σαν μήπαλτο ήταν στρατιωτικό και κρέμεται ένα αυτόματο. Και μου λέει είμαι ο Μαγκανάς. Ο Μαγκανάς ήταν στις Σίτες, εκεί στις τερματοσφαγίτες, ήταν αρχηγός αυτός. Και του λέω, εμένα δεν με ενδιαφέρει αν είστε ο Μαγκανάς και ποιος είστε και ποιος δεν είστε. Αυτή τη στιγμή ο αστυνόμος είπε από εδώ, δεν μπορείτε να μπείτε μέσα. Και κάνει έτσι και με σπρώχνει και μπαίνει μέσα. Αυτός. Έρχεται το βράδυ, έρχονται μετά οι αστυνομικοί, καθίζει αυτός στο γραφείο του αστυνόμου. Άμα είδα εγώ τη συμπεριφορά αυτή, έρχεται μετά και ο άλλος που ήταν αυτός και κόψει και από το στέμα του βασιλιά του αυτός ο χωροφύλακας, αυτός που ήρθε ο στρατιώτης από την Κοτσινιά. Δεν ήθελε να έχει στο πηγή όντου να έχει το στέμα του αυτό. Σε κόψει από πάνω την κόρη. Τέλος πάντων έρχονται μετά αυτοί και λέει να διώξεις αυτούς που είναι εδώ, το θαλαμοφύλακα που είναι στην πύλη, να τον διώξεις. Εσένα το. Εμένα του λέει και τους άλλους, γιατί θέλω να κουβεντιάσουμε. Λέω,
Φεύγαμε, μα λέει ο αστυνόμος, κάνετε μια βόλτα, να δείτε στο χωριό τι γίνεται, γιατί περνούσε ένα κανάλι από το χωριό μέσα και ποτίζανε τα περβολάκια που είχαν οι άνθρωποι και είχαν και γουρούνια, τα μου λέγανε και χαλούσαν τον αγωγό, ήταν χωματέλο. Ναι, να κάνετε μια βόλτα. Πάνε οι μερικοί και εγώ με τον τρυπηδάκι του λέω, έλα να μπούμε από κάτω, εκεί που έχουν, να δούμε τι θέλει αυτός που ήρθε εδώ. Οι άλλοι πήγανε σε αυτό. Εμείς πήγαμε από κάτω, δηλαδή είναι ο σταθμό από πάνω και εμείς πήγαμε κάτω. Ξύλινο, να δούμε. Και του λέει, Λιβοζατζή, γράφονταν ο αστυνόμος. Λιβοζατζή, απόψε δεν θα βγάλεις ούτε περίπουλα, ούτε τίποτα έξω. Διότι απόψε θα κάνουμε τον πολίτη, ο πολίτης ήταν ένας δικηγόρος, που ήταν αριστερός, είχε βγει με την αποσυμφόρηση, τον είχαν. Δεν είχε τελειώσει ακόμη την νομική. Ναι. Αλλά δεν είχε ο άνθρωπος κάνει τίποτα, απλώς ήταν αριστερός. Θα πάρουμε τον πολίτη απόψε, να τον πάρουμε απόψε να τον σκοτώσουμε. Εμείς τον πολίτη τον ξέραμε, τον βλέπαμε, ήσυχος άνθρωπος, ήταν να πούμε μένει στην ιδεολογία του, αλλά ήταν ευγενικός, να μας δει πουθενά, να μας μιλήσει. Πολλές φορές περνούσε ένα πρόβλημα από το σταθμό να έρθει από εκεί. Και λέει με τον τρυπηδάκι, ξέρεις τι θα κάνουμε, να περάσουμε να ειδοποιήσουμε από τον πολίτη να φύγει. Να μην τον αφήσουμε να τον σκοτώσουμε, πρέπει. Δεν είναι αμαρτία του να σκοτωθεί αυτός ο άνθρωπος. Λες καλό, λες και κακό, Παίρνουμε, εμείς κάνουμε βόλτα να πούμε και λέγαμε και εμείς ότι παίρνουμε από το σπίτι του απ' έξω και ήταν η αδελφή του όξω στο πότιζε κάτι λουλούδια και του λέμε, Ζορζία τη λέγανε αυτή. Η Ζορζία, το Δημήτρη. Όχι, δεν είπαμε τίποτα. Το Δημήτρη θέλαμε να δούμε. Ο Δημήτρης απουσιάζει. Δεν είναι εδώ σήμερα. Πες του ότι τον θέλουν οι δυο κριτικοί, δεν είναι για καλό του. Αν θέλει να έρθει, αν δεν θέλει, ας βγει έξω. Και του λέμε, έτσι δεν είναι, οι δυο κριτικοί, σε θέλουν. Και βγαίνει και του λέμε, Δημήτρη, αν μπορείς απόψε, φύγε όσο μπορείς μακριά. Φύγε. Τίποτα άλλο δεν σου λέμε και συνεχίσαμε και φύγαμε. Τέλος πάντων, έφυγε ο άνθρωπος, πάνε αυτοί, έρχονται το βράδυ πραγματικά, βγάλουν αυτοί. Ο αστυνόμος λέει: δεν θα βγείτε περίπου απόψε, ξέρω εγώ ένα άλλο. Το σύνθημα θα είναι, μου λέει: θα ρίξουμε κάτι φωτοβολίδες, κάτι αυτά, θα ρίξουμε μερικές ρηπές πολυβόλου δίπλα από το χωριό. Ένα άλλο, να πανικοβληθούν οι άνθρωποι, να μην βγει κανείς όξω. Εμείς κρυμμένοι μέσα, εμείς είχαμε κάνει τη δουλειά μας. Δηλαδή πεις ότι αυτό που κάναμε ήταν προδοσία, δεν ήταν προδοσία. Κάναμε ένα καλό, έναν άνθρωπο, τον οποίο θέλαμε να τον σκοτώσουν και θέλαμε να γιατί να τον σκοτώσουν αυτόν τον άνθρωπο. Εκλείτωσε τελικά. Άκου να δείτε, ως πολίτη, ως εγώ μετά τραυματίας ξεφεύγουμε, φεύγουμε και πάω, είμαι στην οδό του Πειραιώς και βγαίνω απάνω να πάω στην οδό Αθηνάς, να πάω στο ταχυδρομείο να ταχυδρομήσω κάτι γράμματα. Τραυματίες εγώ, βγαλμένος από το νοσοκομείο και ήμουν εκεί. Σε μια μέρα βλέπω ένα και έχει ένα κασονάκι μπροστά του και έχει τσιγάρα, σπίρτα, έχει λάστιχα από αυτά που στρογγυλά φαρδιά που βάζαν τότε οι γυναίκες στα ρούχα. Λέω, θεμάται, ο πολίτης ο Δημήτρης είναι, λέω, ποιος σας είναι? Ο δικηγόρος. Ο δικηγόρος. Εγώ βέβαια ήμουν με στολή, με στολή. Παίρνω από κοντά του, λέω ένα μπατσέτο τσιγάρα θέλω. Εγώ δεν έκαπησα. Παίρνω τα τσιγάρα, του δίνω να κρατήσει τα λεπτά, λέω δώστε με είστε πέτρο στο αναπτήρα, λέει έχουμε. Μου δίνει, εγώ θέλω τώρα να καθυστερήσω την να δω. Άμα τα παίρνω όλα αυτά, λέω, με γνώρισε εμένα, με γνώρισε εμένα Δημήτρη, όχι ο Δημήτρη πόθεν αυτός. Μη φοβάσαι, του λέω. Είμαι εγώ και ο Σάσα που σου παφίζει. Τι γητάς εκεί φίλαινε και έκλαιγε, κλαίει. Μην κλαις τίποτα, εγώ δεν σε έδω. Ούτε ένα, ούτε άλλο, ούτε τίποτα. Λέω, εμείς είναι που σε διώξαμε, τον Νίκο του λέω, ξέρεις ότι τον σκοτώσαμε τον Τρυπηδάκη, εγώ με τραυματίας και έχω βγει τώρα από το νοσοκομείο αυτές τις μέρες. Έκλεψε ο Κακομοίρης, δεν το ρίξα. Πρόσεχε, του λέω, διότι εμείς σκοτώσαμε την πρώτη αυτή, ξάσου από τα εκεί δεν θα κάνουμε. Γυρίζει και μου λέει ο αστυνόμος, λέει, αύριο αποφραδίσει τώρα, την αύριο μετά από 1-2 μέρες έφυγε ο πολίτης έφυγε αυτός που έφυγε, ο Μαγκανάς έφυγε αυτός, πριν 2 μέρες, λέει, θα κατεβούν 2 άτομα στην Κυπαρισία να παραλάβουν, γιατί το Σάββατο το βράδυ θα κατεβούν το απόσπασμα εδώ, να ξεκουραστούν, να παραλάβετε το μισθό και τρόφιμα. Ξηρά τροφή ήταν για τους αυτούς, για 20 άνθρωπους και τα δικά μας. Λέω πάμε. Ποιοι θα πάνε?
Και λέει ο Μακαρίτης ο Τρυπηδάκης, δεν ήταν να έρθει αυτός, ήταν να πάω εγώ με το Χριστοφακάτσι. Και λέει ο Τρυπηδάκης, λέει, εγώ θέλω να κατεβώ, του λέει, αστυνόμε, και θέλω να στείλω μια επιταγή στις αδελφές μου. Στις δύο αδελφές, δίδυμες ήταν, λέει, μικρές. Να τους στείλω μια επιταγή. Εντάξει, να πάτε. Λέει, 4 η ώρα θα φύγετε από εδώ. Δεις η μοίρα καμιά φορά πώς φέρει τα γραμμένα. Ναι. Λέει 4 η ώρα θα σας εφέρουν ένα άλογο καλό, γιατί θέλει να φορτώσετε τα πράγματά σας. Και καβαλιεύει ένας πότε να άβατε. Πραγματικά 4 η ώρα έρχεται. Παίρνουμε το άλογο, φεύγουμε, οι δυο μας. Πήγαμε αρκετά πολλές ώρες μέχρι να ξημερώσει καλά. Και φτάνουμε στην Κυπαρισία, κατεβαίνω, φτάνουμε. Κάναμε μια βόλτα εκεί, ξέρω εγώ, να πάρουμε και κάτι πράγματα, να πάει στο ταχυδρομείο σε αυτός. Ναι, είμαστε να δούμε αυτά. Ναι. Λέει ο σταθμός του Ραυτοπούλου, στο πληθυντικό το είχαν, θα έρθει πρώτος να πάρει τις 11 η ώρα, θα έρθει να παραλάβει τα τρόφιμα του. Λέει ο διοικητής, 11 η ώρα. Για να φύγετε να προλάβετε να επιστρέψετε. Ναι, γιατί είναι ο μακρινός ο σταθμός, οι άλλοι είναι κοντά και έχουν συγκοινωνία. Εμάς δεν πήγαινε 14 χωριά χωρίς να έχουμε συγκοινωνία σε κανένα χωριό. Άρα λοιπόν είχαμε ένα περιθώριο μέχρι τις 11 να κάνουμε τη βόλτά μας στην πιάσα Στέσσαρο. Ναι. Πηγαίναμε σε ένα, είχε μια αποτοπία, ήταν ένας τσολιάς έλεγονταν στο επίθετο, θυμούμε τα επίθετά του αυτός τον ανθρώπο. Και άμα θέλω να πάμε, θέλω να μας κεράσει ένα εκατοσταράκι μέντα. Το ποτό αυτό. Λέει, εγώ σας αγαπώ και κριτικούς, γιατί και εγώ έχω κάνει στην Κρήτη, λέω στα Φαντάρος και ένα άλλο, να περάσουμε, να το πούμε, δεν σε περάσουμε, δεν θέλουμε να σε κεράσει, ας πούμε ένα γεια σου. Κατεβήκα, λοιπόν, μπαίνετε τώρα στο Ραυτόπουλο, δύσκολα είναι και απάνω, το χωριό κακά είναι ο τόπος. Τέλος πάντων, κάναμε τη βολτά μας. Η απάνω πόλη στην Κυπαρισία είναι όπως είναι εδώ, και βγαίνει με σκαλοπάτια να βγούμε στην απάνω πόλη. Μας άρεσε η απάνω πόλη, γιατί είχε σκαλοπάτια. Από 10 μέτρα μακριά το καθένα. Βγήκαμε στην απάνω πόλη, είχαμε εκεί κάτι γνωριμίες και μετά κατεβήκαμε κάτω, παραλαβαίνουμε τα τρόφιμά μας, τους μισθούς, τα πράγματα όλα. Και ξεκινούμε από εκεί. Τους μισθούς ολονών. Ναι, τα χρήματα αυτά και τους δικούς μας μισθούς εννοείται και του σταθού. Ναι. Όλα αυτά. Κρατήσαμε το φύλλο μισθοδοσίας του καθενούς τι πρέπει να πάρει. Τα χρήματα τα πήρε ο Τρυπηδάκης. Εγώ είχα παραλάβει τα τρόφιμα. Τώρα ο Τρυπηδάκης, όπως σου είπα, είχε λίγο έτσι, τ' άρεσε να πούμε, πολλά πράγματα του αρέσανε. Το χρήμα το είχε πάρει αυτός. Πήγαμε στο ταχυδρομείο, ταχυδρόμησε τα χρήματα αυτινών και φεύγουμε. Καβαλιεύει αυτός να μας βγήκαμε όξω από την πολιτεία, από την πόλη, το άλογο, φεύγουμε. Και πήγαμε, φαίνεται, ένα δρόμο, κάμινα τετάρτο-μισή ώρα που ήταν καλός ο δρόμος, και μετά αρχίσαμε και ανεβαίναμε βουνό. Όπως από εδώ με το χωριό, και μετά βγαίνουμε βουνό και πρέπει τώρα να συναντούμε χωριά. Όπως είχαμε συμφωνήσει, 3 ώρες θα καβαλιεύει αυτός, γιατί μας είχαν πει 6 ώρες ότι ήταν η απόσταση, σε 3 ώρες θα σε εσύ τηλώς το άλογο. Μετά από τις 3 θα κατεβείς. Όταν φτάξαμε που λέω στο σημείο αυτό, που ήταν μειώνει για να κατεβεί αυτός από το άλογο, του λέω, Λεωνίκο, τι γίνεται? Μου βρει Γιώργη, μου έχει πιάσει μια αποχοντρίας, έτσι μου λέει, σαν δεν ξέρω πού βρίσκομαι, μου κάνει. Λέω, τα χωροφυλακίστηκα, του λέω αυτά να τα παραιτήσεις, του λέω εγώ, και να κατεβείς να εγώ. Αυτός έπηγε 20 μέτρα, 15 ανάλογα να πούμε η απόσταση, πιο μπροστά από μένα και κρατούσε το όπλο στο χέρι. Γιάντα, μέσα στο δάσος είσαι, δεν ξέρεις τι θα παρουσιαστεί, ένα άλλο. Γνωρίζαμε ότι υπήρξε και η ιστοσημωρία αυτή από ό,τι βρίσκε, οι κλεψές έκαναν και ό,τι να ήταν, σκότωνε, ό,τι προύτσε κάνανε. Αυτή τώρα η συμμορία των 18 ατόμων ήτανε αντάρτες, ήτανε δηλαδή αριστεροί ή ήταν πράγματι? Όχι, ήτανε αριστεροί, που δεν είχαν παραδώσει τα όπλα με την αποσυμφόρηση. Δεν τα δώκανε τα όπλα αυτοί, καθόλου τα παραδώκανε. Εφόσον δεν τα παραδώκανε, ήταν αποκηρυγμένοι αυτοί. Σου λέει, γιατί κύριε όλος παραδόξαν τον οπλισμό και εσείς τον παραδίδετε αφού είσαστε και σε ομάδες που ήταν. Ο αρχηγός αυτής ήταν ένας Ευστάθιος Αγγελόπουλος. Ελέγχονταν ο αρχηγός της ομάδας. Ναι. Γιατί ήθελα να μας κατεβεί στην Κυπαρισία, να μας είπε ο διοικητής, θέλω να μου φέρετε τον Αγγελόπουλο, δεν μένω με την τρισά, με το σκηνή εδώ δεν μένω. Άμα τον πιάσουμε τον εφέρουμε, αλλά πώς θα τον πιάσουμε, τον κρύβουν οι άλλοι. Λοιπόν, κατεβαίνει πλέον από το άλογο αυτός. Και καβαλιτσεύω εγώ στο άλογο, καβαλίτσεψα έτσι, όχι έτσι όπως καβαλιτσεύει η γυναίκα, έτσι. Ναι.
Αυτός πήγαινε μπροστά και είχαμε πάει ασφαλώς από εδώ μέχρι την Ομέλβα, τόση απόσταση, ίσως και πιο πέρα. Κανένα τέταρτο είχαμε προχωρήσει. Πήγαινε αυτός που λέγεται μπροστά. Στο σημείο αυτό, εγώ τώρα θέλω να ξαναπάω έτσι. Στο σημείο λέει αυτό έχω ένα εκκλησιάτσι κάνει, από εκεί που σκοτωθήκαμε. Και πήγαινε ο δρόμος, το μονοπάτι έτσι, αλλά έκανε μετά έτσι μια γκούρμπα και μετά παγίσχωνε. Ναι. Όταν πιάσαμε την κούρμπα και ισχώσαμε, τότε σε βάλανε αυτοί με τα αυτόματα. Η ομάδα των 18. Η ομάδα των 18. Είχαν στήσει έτσι την ενέδρα. Ναι. Από πάνω. Από κάτω και είμαστε. Είχαν μόνο. Για να φύγω εμείς από πουθενά δεν υπήρξε διέξοδο. Αυτός με την. Να ρωτήσω κάτι εδώ. Αυτοί σας χτυπάνε τότε. Ναι. Χωρίς να μιλήσουμε. Ναι, χωρίς να μιλήσουμε. Σας χτυπάνε. Γιατί προφανώς ξέρουν ότι επιστρέφετε με τα λεφτά. Όχι. Ξέρεις γιατί, να σου πω. Ναι. Γιατί άκουσα μια συζήτηση και είπανε, λέει, δυο ήτανε μωρέ μόνο. Δεν ήταν ο Γεωργόπουλος. Ο Γεωργόπουλος ήταν αρχηγός των Σιτών. Ήταν αρχηγός. Και ήταν στην Κυπαρισία ο Γεωργόπουλος. Μπράβο. Ναι. Οι δυο ήταν λίγο μόνο. Και έτσι πετύχαμε με την πρώτη λίμνη που ήταν και τότε κατάλαβα εγώ ότι δεν ήταν μόνο και για μας. Αυτοί νομίζανε ότι και ο Γεωργόπουλος που ήταν αυτός ήταν μαζί με εμάς και ερχόταν απάνω. Εσείς φοράτε τη στολή. Και στο μεστολή, φυσικά με τη στολή μας είμαστε. Λοιπόν, σας ρίχνουνε χωρίς να πούνε τίποτα. Ναι, μόλις άκουσα εγώ τη ρηπή και έπεσε πώς θα κάτσουν, ρίχνω ένα πυροβολισμό όχι για να σκοτώσω, γιατί δεν βλέπα κανένα. Εκεί και ρίχνω τον πρώτο πυροβολισμό και μου έρχεται εμένα η ρηπή και με παίρνει μια σφαίρα από εκεί. Ναι. Και βγαίνει εκεί απάνω. Και όπως πήρα τη σφαίρα και πάνω κατεβώ κατά απ' το άλλο, ήρθε η ρηπή απάνω μου, αλλά ύπευτα και έρχεται μια σφαίρα από εκεί και μου παίρνει και βγάλει μια αυτή η μαλλιά μαζί με το δέρμα. Μια βιντζακούδα. Ναι. Και πέφτω κάτω με το πρόσωπο και χτυπώ το κούτελό μου κάτω. Και τότε άνοιξε το κούτελό μου. Αυτή κάνει δηλαδή που σε χτύπησε η σφαίρα, χτύπησε και κάτω το κεφάλι. Ναι, καλό μου ήταν αυτό. Διότι αυτοί βέβαια μου ρίχνανε μετά με ένα σφαίρα εκεί που είχα πέσει. Αλλά είχα πέσει έτσι που έπεσα, γκρεμίστηκα λίγο πιο κάτω από την άκρη του δρόμου. Γιατί δεν ήταν δρόμο, ένα. Ναι. Και ρίχνανε αυτοί οι ρηπές. Αλλά δεν ήπαιρνα σφαίρα, δεν ήπαιρνα. Αυτοί νομίζαν ότι τις ρηπές αυτές τι πήρα εγώ και ήμουν σκοτωμένος. Και έρχεται ο πρώτος που ήρθε και πήδηξε, ήταν πρέπει κοντά, ήταν αυτός από κοντά, από ψηλά από τα κλαδιά που ήταν και κατέβηκε και φτάνει εκεί που είχα πέσει εγώ, αλλά είχα πέσει πιο κάτω και από πάνω όπως είναι τώρα το τραπέζι, είχε σταματήσει εγώ από κάτω. Και λέει, ελάτε μωρέ να δείτε μια επιτυχία, φωνάζει. Λέει, Ντάνιελ, πήρε από το μέτωπο και βγήκε από τη μέση από το κεφάλι, τη σφαίρα. Αυτός. Τα αίματα που κατεβαίνουν στο πρόσωπό μου και όλα από το μέρος και τρέχανε αίματα. Δεν μου σε ρίξει ακόμα τη χαριστική βολή. Όχι. Και κατεβαίνει ένας άλλος και πιάνει ψατσικολόγος και μου βγάζει τα άρβιλα. Ήταν καινούργια τα άρβιλα, τα είχαμε πάρει αυτές τις μέρες. Να πάμε γυρίσει για τα πόσα. Καταλαβαίνεις τώρα τι τα πάντα όλα τη γίνεται. Κάνω εγώ το πεθαμένο. Ναι. Λέω αυτοί μου κάνουν μαρτύρια. Ένα άλλο θα με πετσοκόβουνε. Και κάνει ένας. Λέει τώρα που βγάζει τα άρβιλα και ένα κι άλλο. Λέει ανασένει ακόμη. Ανασένει λέει ακόμη. Και κάνει λέει, που ρίξε του να τελειώνομαι. Τότε ήρθε στη μνήμη μου η θρησκεία, η Άγιοι όλοι αυτοί. Με τη μνήμη μου είχαμε έτσι μια αυτή, σαν να επικαλέστηκα βοήθεια. Και σταματά αυτός, δεν κατέβηκε από πάνω μου, μόλις αφού ήταν από πάνω πούστηκε με τα αυτόματα και μου ρίχνει μία ρήπη, 5 σφαίρες ρίξε η ρήπη που ρίξε. Έτσι που δεν ήταν ευθεία και την ήπαιρα έτσι, θα την βγει η σφαίρα από εκεί θα πέθαινα. Αλλά ήταν έτσι λίγο λοξά και την πήρε τη σφαίρα και την πήρα έτσι. Και μου χτυπάει εδώ και μου βγάζει 9 δόντια. Αυτά είναι ξένα όλα αυτά, μου βγάζει 9 δόντια, μου τρυπάει τη γλώσσα και βγαίνει από εκεί η σφαίρα. Από εκεί. Αυτή, άμα την ώρα αυτή που ίδρυξε αυτό στη ρηπή. Οι άλλες 4 σφαίρες που πάνε. Οι άλλες 4 σφαίρες. Έτσι είχε σηκωθεί. Όπως είπε κάτω, σηκώθηκε το σιτόνιο και το πουκάμισό μου και κάμπανε 4 τρύπες. Η πέμπτη σφαίρα δεν πέρασε από εδώ, δεν τρύπησε. Είχαμε 4 τρύπες και έπρεπε τα ρούχα αυτά να τα έχω κρατήσει. Βέβαια έπρεπε. Όλα αυτά τον καιρό που πήγα εγώ στο 401 τα πήραν όλα, τα ρίξαν στους κλειβάνους. Δεν ήμουν, ναι, εν τω μεταξύ που λες ο Βοσκός από πάνω είδε την κίνηση, το λέει γιατί βρε τα σκοτώσετε τα παιδιά, γιατί τα σκοτώσετε. Ο Τρυπηδάκης έχει πάρει ρηπή. Ο Τρυπηδάκης πήρε τη ρηπή μπροστά ολόκληρη.
Ολόκληρη και έμεινε επί τόπου. Ούτε εσύ όση ώρα είσαι κάτω δεν ακούς καμιά κραυγή, καμιά φωνή του τρυπηδάκι. Τίποτα, καθόλου τίποτα. Άκου τη ρηπή όμως την πρώτη που έπεσε, ναι. Που έπεσε ούτε μία ούτε πράγμα. Ήταν και η απόσταση βέβαια, στα 20 μέτρα πιο μπροστά από μένα. Ναι. Και λέει αυτός, και τι τα σκοτώσετε τα παιδιά, τι σε κάνανε να σκοτώσετε τα παιδιά, φώναζε αυτοί φοβηθήκανε. Όχι, δεν φοβηθήκαν το Βοσκό, ότι ήταν γνωστοί αυτό από την περιφέρεια, από τα χωριά αυτά. Εμείς ξέραμε από το αρχείο του σταθμού ποιοι ήταν αυτοί που είχαν. Φύγανε αυτοί. Λοιπόν, εσένα σου παίρνουν τα άρδιλα. Μου έπαιξε μια κλωτσά αυτός εδώ. Και τότε σας είδαν τον πιστόλι έτσι που είχα πέσει με την πάντα. Και το τραβάει χωρίς να το. Όσο το τράβηξε, κοπήκανε από τη ζώνη μου το μανταλάκια που είσαι να πούμε αυτό. Και φεύγουνε. Το πιστόλι, θυμάσαι την πιστόλι ήτανε? Γερμανικό. Γερμανικό. Εγώ το είχα αγοράσει. Βάλτερ. Αυτά τα γκόλτς, πώς λέγονται γίνεται αυτά. Γερμανικό πιστόλι παίρνει 6, η δεσμή δεν παίρνει 6 σφαίρες μαζεμένες. Λοιπόν, που λέτε, εγώ χρηκώ πακαπούκου, και λέω, τι διάβολο πρέπει να ακόμη πάλι γύρω. Και έκανα εγώ θέλω να δω τα που ζουν και ο τρυπηδάκης, να δω και να πατήσω στο χέρι μου πάνω να δω, ήταν έτσι που το λέγανε. Αλλά τα πατήματα που ήταν τα λόγου. Από το άλογο δεν λυκούνησε από το σκοτωμένο, μόνο εκεί στέκαινε δίπλα. Άμα άκουσα τη ρηπή του πιστολιού, τότε κατάλαβα εγώ ότι είχαν απομακρυνθεί και κατάλαβα την απόσταση που ήταν. Και κάνω το χέρι μου έτσι, πατώ το κρανίο, λέω γερό. Πατώ από το, δεν έχω τίποτα. Σηκώνω, καθίζω. Δεν έχω τίποτα. Δεν έχω τίποτα. Καθίζω, το χέρι μου τώρα, λέω δεν έχω τίποτα. Μόνο το χέρι σου φαντάζομαι τώρα θα κρέμεται. Κρέμεται έτσι, κρεμαστό ήταν κάτω, δεν ήταν. Λέω, καθίζω λίγο και λέω τι να κάνω τώρα. Να πάω στο σταθμό, είναι η απόσταση η ίδια, ό,τι είναι από εδώ να πάω στην Κυπαρισία, είναι και ο σταθμός. Άρα λοιπόν να γυρίσω πίσω, αν μπορώ να το κατορθώσω. Αλλά πρώτα να πάω να δω για το τρυπηδάκι τι έγινε, έφυγε αυτός, μήπως δεν τον σκοτώσαν και έφυγε. Ναι. Και πηγαίνω και τον βλέπω στη μέση του δρόμου και έχει πέσει αυτός έτσι κάτω και έχει τη χαριστική βολή από εδώ και κρατάνε τα μυαλά του το δρόμο. Εγώ πάλι δεν νόμιζα ότι είχε πεθάνει. Και πιάνω το χέρι του έτσι και βλέπω τα νύχια του μπλαβισμένα. Μπλάβα τα νύχια, ότι είχε πεθάνει. Γιατί είχε μεσολαβήσει βέβαια όλοι αυτοί, πώς θα μεσολαβήσει 20 λεπτά παραπάνω. Σηκώνομαι εγώ και φεύγω από εκεί και προπάττωνα και πήγαινα, αλλά έπεφτα αριστερά στο δρόμο, να πέσω, να σηκωθώ και να ξαναπέφτω. Σε τι μπορεί πέφτω να πούμε και δεν μπορώ να σταθεροποιηθώ. Πήγα λέει 150 μέτρα από τον τόπο που απόσταση. 150 μέτρα όταν πήγαν και κάμανε επιτόπου τι είναι αυτή. Θεωρώ το Βοσκό. Και ποιος λόγο, γιατί δεν στηριζόσουν, η αιμορραγία με έκοβε. Ας έχω αιμορραγία, ναι. Βλέπω εγώ το Βοσκό που ήταν απέναντι και έχει ένα ξέφωτο. Του έκανα έτσι νόημα και μου λέει πήγαινε δρόμο μου λέει και έρχονται άλλοι από πίσω και θα σε πάρουνε, μου κάνει. Άλλοι λέει θα έρθουνε, θα σε πάρουνε. Εγώ έχω λέει τα πράγματα μου. Πήγαινα και μια στιγμή και από προπάτωνα με έκοψε η αιμορραγία και πέφτω κάτω λιπόθυμος. Πόση ώρα είχαμε τώρα τζά, πόση δεν είχαμε. Εξύπνησα μετά που ήβρεσε, ήταν ορεινό μέρος βουνά βέβαια, Μάρτιος μήνας, και με τη βροχή εξύπνησα, αλλά δεν ήβλεπα. Δηλαδή το αίμα είχε κολλήσει στα μάτια μου και το αίμα είχε πήξει εδώ και είχε κλείσει η πληγή αυτή, από το κρύο και αυτό, είχε κάνει τσίπα και είχε κλείσει η πληγή αυτή. Δηλαδή, ναι. Καλό αυτό. Καλό. Διότι ναι, η αιμορραγία είχε σταματήσει από και μόνο από το στόμα που είχα αιμορραγία. Από εκεί δεν είχα αιμορραγία, από το στόμα. Να σου πω κύριε Γιώργο, τώρα έχεις κανένα κουσούρι εκτός από τα ξένα δόντια? Όχι, έχω μόνο τη γεύση. Γεύση, δεν έχεις γεύση? Δεν έχω όταν τρώω αριστερά, από εδώ το φαγητό και πάει, δεν αισθάνομαι τη γεύση. Δεν αισθάνομαι το πικρό, το γλυκό, άμα φάω και πάει από εκεί. Ο νευρολόγος που μου έκανε, αυτό μου τρυπούσε με τη βελόνα με μια καρφίτσα τη γλώσσα και δεν καταλάβαινα. Το καταλάβαινα. Λοιπόν, φεύγεις τώρα από εκεί. Ξυπνάς πού? Εκεί που ήμουν πεσμένο στη μέση του δρόμου. Ναι. Ξυπνώ, τρίβω και τα μάτια από μια φορά και κοιτάζω και βλέπω ότι ο ήλιος ήταν περίπου πιο να βασιλέψει, ήθελε λέω, υπολόγιζα εγώ, με τα μισή ώρα βασιλεύει ο ήλιος. Και ψηλά που ήμουν εκεί βλέπα τον ορίζοντα. Λέω, εδώ τώρα από το κρύο λέω, την αιμορραγία, το ένα το άλλο. Απόψε θα τελειώσει. Εδώ τελειώνει η υπόθεση μου. Αλλά μια στιγμή ακούω, πακαπούκου,
Και λέω, είδανε οι αντάρτες από πέρα και ότι μεταχειρήθηκα και έρχονται από αυτό. Εδώ είναι τώρα το τελευταίο μου. Και σταματά ένα μπουλάρι, ένα παλιό μουλάρι, σαν κακομούλαρο, φορτωμένο με 2 χορτιάτικα σατσά. Και σταματάει γιατί είχα κλείσει το δρόμο. Δεν μπορούσε να περάσει. Και ακούω αυτό που το λάγαινε, 2 όνομά της, 2 άτομα. Μάτσο, θα πει όπως έμεινε του Γαϊδάρου και ξέρω μάτσο, θα έρχεσαι να ξεκινήσει του μου λένε φίλοι. Αυτό δεν ακούνε. Σηκώνουν αυτοί και με βλέπουν στη μέση του δρόμου. Δηλαδή ο Θεός όταν θέλει να μην πεθάνει ο άνθρωπος. Και ήταν γνωστή μου από ένα άλλο χωριό από εκεί που υπηρετούσα. Γιώργο μου λέει τι έπαθες, τάλογος έριξε. Με είχαν δει στην Κυπαρισία αυτή. Ναι. Αυτοί παίρνουν τα τρόφιμα από την ούρα, τότε τους είδε τα τρόφιμα και κατεβαίνουν τα παίρνουν από εκεί. Λέω δεν με έριξε, του λέω τάλογο, εγώ με κόπο μιλούνα. Μόνο πιο πέρα είναι ο Νίκος σκοτωμένος και εγώ είμαι τραυματίας. Αν μπορείτε να με πάρετε στο χωριό το διπλανό, λέγονταν, δεν θυμάμαι το χωριό, το ξεχνώ πώς λέγονταν το χωριό, να με πάτε εκεί να με αφήσετε. Λέει, και μου κάνει, Γιώργο, έχω παιδάκια, μου λέει, και άμα δεν αντάρτησα να με σκοτώσουν, ότι θα σε πάρω. Μπα μη μου λες τώρα πως αφήσανε. Μου λέει, άμα θα σε πάρω θα με σκοτώσουν, μου κάνει. Τότε κάνω εγώ έτσι, δεν μου είχαν κάνει έρευνα με ένα τίποτα, και βγάλω το πορτοφόλι μου, τα χρήματα και την ταυτότητά μου, τα στοιχεία. Του λέω, πάρετε, αυτά είναι δικά σας. Τα λεφτά. Ό,τι έχει μέσα το πορτοφόλι είναι και η διεύθυνση του σπιτιού μου. Λέω, ναι. Άμα λέω, μπορείτε, γράψετε ένα γράμμα στο σπίτι μου. Αυτοί γεννηθήκανε και μου λένε, θα σε πάρουμε, θα γυρίσουμε και θα σε πάρουμε. Πότε θα γυρίσετε, το άλογο σου που είναι. Λέω, εκεί που είναι σκοτωμένος. Και πάνε και δίδει το μουλάρι με τα τρόφιμα ταλονού και παίρνει αυτό στο άλογο. Και όχι, τον παίρνει και αυτό και του λέει, έλα να πάμε εκεί που είναι, να τον σηκώσουμε, να τον βάλουμε στο άλογο απάνω και εγώ μπορώ να τον σηκώσω. Και με βάλει στο άλογο το δικό μου, με δένουν με τα σκοινιά και δεν μπορώ να σταματήσω. Ναι. Και με δένουν και με παίρνει ο ένας και ο άλλος πήρε τα δικά του πράγματα να φύγει. Το χωριό που ήθελα να πάω ήταν κοντά. Η απόσταση που ήταν από εκεί ήταν και ένα 4,5 ώρα, δρόμος δεν ήταν. Εγώ έκανα έτσι στα άλογα πάνω. Θα πέσω, πέφτω, του λέω. Δεν μπορώ να σου κάνω τίποτα. Σταθεροποιήσου, κράτα. Κοντά είναι το χωριό. Φτάνουμε σε μια βρύση που είχε νερό, το κανάλι σου, και του λέω νερό. Λέει, θα σου δώσουν τσίπουρο τώρα που θα πάμε στο χωριό. Δεν κάνει να πάρει νερό. Ο άνθρωπος δεν μου δώσε νερό. Καλό. Καλό. Ναι. Με φτάνει και πέρα στο χωριό αυτό και ήταν, θυμούμαι τώρα, ένα δωμάτιο που ήταν του δασκάλου, το τζελί αυτό, με ένα μπαλκονάκι πέτρινο και μια σκάλα με 3 σκαλοπάτια. Γιατί το ξέρω, γιατί πολλές φορές περνούσαμε, βλέπαμε από το δάσκαλο να περάσουμε. Γεια στο δάσκαλο, τι κάνεις, και εγώ ένα άλλο. Ήταν αυτός από ένα χωριό, ως κριτικός απάνω, και με πάνε εκεί. Και λέει, τρέξετε, λέει ο δάσκαλος, θα σε λέει, πάρτε τ' άλογο να τρέξετε στην Κυπαρισία, να ειδοποιήσετε τη διοίκηση, να ειδοποιήσετε, διότι δεν ξέρω τίποτα, είναι νύχτα το αραμπιό, νυχτωμένα. Και λέει, ήρθαν οι οργάνωση, είχαν και οι σίτες. Το σε λέει, φέρετε μια κουβέρτα, φέρετε 2 ξύλα, να κάνουμε ένα πρόσφυρο φορείο, να δέσουμε την κουβέρτα πάνω, το ρεβάλουμε πάνω, το ρεπάρουμε, το γέρουμε κάτω. Και με βάλανε έτσι, κάνανε ένα πρόσφυρο φορείο και με βάλανε πάνω. Αλλά αυτοί έτσι προπατούσαν, ταλαντεύονταν η κουβέρτα, δεν ήταν σταθερό, δεν κρέμονταν. Και πήγαινε έτσι. Και αρχίσανε από εδώ, ίσπασε το τράβο αυτό που είχε πλήξει και άρχισε να αιμορραγεί. Εγώ έπαψα από τότε να μιλώ. Δεν είχα ούτε καθόλου, μόνο που έκανα έτσι και πιάνω το χέρι μου και μου λέει ψαχουλίζει το χέρι μου. Εγώ γρήγορα καταλάβαινα τα πάντα, αλλά δεν μπορώ να... Ψαχουλίζει το χέρι μου, κάτι θέλει. Και σταματούν. Μισό λεπτό εδώ. Ναι. Εκείνη την ώρα τώρα που σε πηγαίνουν, που είσαι πάνω στο άλογο, που σε φτάνουν στο σπίτι του δασκάλου, που σε παίρνουν, σε βάλουν μέσα στην κουβέρτα και σε πηγαίνουν. Πιστεύεις ότι θα ζήσεις? Το πίστευα. Το πίστευα, ναι. Λέω, αφού θα πάω εγώ στο χωριό τώρα, θα με βοηθήσουν, θα έρθουν, θα ειδοποιηθεί η υπηρεσία μου. Μπορεί να ζήσω, έλεγα. Θα ζήσω. Δεν έχασα το ηθικό μου καθόλου. Λοιπόν, λέει, ψαχουλεύει το χέρι μου, κάτι θέλει. Σταματούνε, ανάβουν ένα φακό, κοιτάζουν και είχα πλημμυρίσει από τους θέματα. Τίποτα τώρα να δεθώ. Και πιάνει ένας από αυτούς και βγάλει το ποκάμισό του, το σκίζει και πιάνει και μου δένει έτσι το λαιμό γύρω-γύρω. Έτσι, αυτό ήταν, δεν μπορούσα να σταματήσει. Και μου έδεσε το λαιμό από εδώ, το τράβα αυτό.
Εγώ δεν θυμάμαι τίποτα άλλο, μόνο την ώρα που δέσανε το τραύμα. Ούτε πώς ήρθε ο γιατρός, ούτε πώς ήρθε το απόσπασμα, οι πατριώτες από κάτω. Τίποτα. Μόνο πώς ευρέθηκα την άλλη ημέρα στο φορείο απάνω στην απομόνωση. Στην Κυπαρισία. Και βλέπω, άμα ξυπνώ έτσι και βλέπω και είμαι μέσα εδώ μία βρύση του νερού, αυτές τις κινητές που βάλαμε κρεμασμένοι, και είμαι σε ένα φορείο απάνω. Τίποτα άλλο. Ξανά κλείσα τα, ούτε να μιλήσω, τίποτα μόνο έτσι απάνω. Θα σου είχαν βγάλει τα ρούχα, φορούσες πιτζάμες? Όχι, όπως ήμουν, με τα βατωμένα ρούχα, όπως ήμουν. 3 μέρες ήμουν στο φορείο με τα ίδια ρούχα που ήμουν. Τις πιτζάμες με τις βάδες εδώ είχαν μετά. Εκείνη την ώρα στο φορείο έρχεται κανένας άνθρωπος, κανένας γιατρός, καμιά νοσοκόμα? Ξελάρθανε, δεν θυμάμαι τίποτα. Ναι. Έμεινα όλη την ημέρα αυτή, ερχόταν μια νοσοκόμα και με έβλεπε. Τη νύχτα, τη δεύτερη βραδιά τώρα, κάπως έτσι συνήλθα κάπως λίγο και ξυπνώ και βλέπω δίπλα μια καρέκλα και μια κοπέλα και κάθεται με τα άσπρα. Και θεωρώ ήταν κλαϊμένη η κοπέλα αυτή, έκλαιγε. Άγνωστη. Ήταν η νοσοκόμα που ήταν εκεί στο νοσοκομείο. Και ξέρεις τι μου λέει μετά που μίλησα, μετά από 7 μέρες μίλησα. 7 μέρες. Και λέει, αυτή τη στιγμή ο άνθρωπος αυτός πεθαίνει. Δεν έχει ούτε μάνα, ούτε πατέρα, ούτε αδελφό, ούτε κανένα. Να πάω να καθίσω δίπλα του να πεθάνει, να με έτσι να του κλείσω τα μάτια αυτήν τον τρόπο. Έτσι μου είπε αυτή. Λοιπόν, θυμάσαι το όνομα? Νίκη Ζαχαροπούλου. Έτσι λέγω. Νίκη Ζαχαροπούλου, έτσι λεγότανε. Τσι λέω, κάνω τσι δείχνω με το χέρι τη βρύση, τσι κάνω νόημα, ότι era νερό. Πάει και φέρνει χαμόμηλο, και μου έρανε το ασύλι έτσι, το στόμα. Και είναι αύριο τώρα, την τρίτη μέρα, κατεβήκανε από τα απόσπασμα τα παιδιά όλοι για να πάμε να δούμε τραυματίες. Ζείτε, και ρωτούν, λέει, στην ίδια κατάσταση είναι. Και έρχεται αυτό το παιδί από την Κρουσό. Πλαγίτης Νικόλαος, πέθανε. Είδε ο αυτού του παιδιού. Αυτός ήταν πολυβολητής και εγώ είχε το πολυβόλο και εγώ είμαι προμηθευτής και είχα τα σφαίρες, τα αυτά, τις οροβίδες μαζί είμαστε. Στα απόσπασμα που είμαστε. Ναι. Και έρχεται και βλέπει την νοσοκόμα και έτσι λοιπόν ο γιατρός λέει, επίσκεψη κάνει. Λέει, περίμενε λίγο. Περιμένει και του λέει, γιατρέ, τι είναι αυτά τα χάλια, του λέει. Του λέει, τον υπέρτει από το χέρι. Έλα, του λέει, εδώ κύριε, του λέει. Εδώ βλέπεις να έχουμε ένα κρεβάτι. Βλέπεις να έχουμε τίποτα. Ούτε κουβέρτα έχουμε, ούτε κρεβάτια έχουμε, ούτε τίποτα. Είχαν φύγει οι Γερμανοί τότε και ήταν ένα σπίτι εκεί, το είχαν κάνει κλινική. Σε κάθε άρρωστος που πήγαινε ήταν ένας γιατρός Σύναρης και ένας Δημητρακόπουλος. Θυμάμαι τα ονόματα των γιατρών. Ο Δημητρακόπουλος ήταν ο χειρούργος, ο άλλος ήταν παθολόγος. Λοιπόν, του λέει. Τώρα σε κουράζω έτσι που μιλάς? Όχι, δεν με κουράζει, μόνο συγκινούμε. Ναι. Και λέει, να πεθάνει γιατρέ, του λέει, να πεθάνει στο κρεβάτι απάνω. Δεν το αξίζει αυτήν ούτε ανθρώπου να πεθάνει σαν κρεβάτι. Δεν έχουμε. Και πάει από τη διοίκηση και παίρνει ένα κρεβάτι και παίρνει κουβέρτες και παίρνει σεντόνια και μου στρώνουν ένα κρεβάτι και μου βάζουν. Ο πλαΐτης. Ο πλαΐτης. Μου βγάζουν τα ρούχα και μου φέρνουν πιτζάμες, τις πιτζάμες μου τσίτωσε το νοσοκομείο από εκεί. Τσίτωσε και μου βάζουν και ξαπλώνουν στο κρεβάτι, μου δίδανε λίγο χαμόμηλο, μου βάνανε στο στόμα. Ούτε νες, ούτε ορούς, ούτε τίποτα. Δεν υπήρχαν τότε την εποχή αυτή τίποτα. Λοιπόν, ειδοποιούν για το διοικητή και έρχεται και του λέει μετά από 7 μέρες, σε 7 μέρες απάνω μίλησα εγώ. Και ειδοποιούν και έρθει ο εισαγγελέας να μου πάρει κατάθεση. Με τα κόπου είπα εγώ ορισμένα βασικά. Είπα πως έγινε και ξέρω τι να. Και τότε σας είπε ο γιατρός ότι, του λέει, κύριε Ταγματάρχα, εδώ δεν μπορούμε να του κάνουμε τίποτα. Εδώ τον έχουμε τώρα 7-8 μέρες. Δεν του κάνουμε τίποτα. Χρειάζεται να πάει σε κλινική μεγάλη, να πάει σε γιατρούς, σε χειρούργους, να γίνουν. Θέλει δουλειά ο άνθρωπος αυτός. Λέει το πρωί να τον ετοιμάσετε, λέει ο διοικητής, να τον ετοιμάσετε το πρωί που θα περάσει το τρένο που θα έρχεται από την Καλαμάτα, να τον πάρει, να τον στείλουμε στην Τρίπολη. Τότε σας λέω εγώ, λέω κύριε Ταγματάρχα, δεν θα πάει ο τραυματίας, του λέω, με το τρένο. Θα πάτε να φέρετε νοσοκομιακό, συνοδεία γιατρού και συνοδεία με αστυνομικούς να με πάει εκεί που θα πάω, του λέω. Εγλίτωσα, του λέω, από βέβαιο θάνατο και θα με στείλετε τώρα να με σκοτώσετε στον δρόμο. Εγώ από εδώ δεν φεύγω.
Και το τρένο, του γιατρού, είσαι υπεύθυνο γιατί θα με διώξει από εδώ να φύγω. Πραγματικά κάνω ένα σήμα και έρχεται από την Τρίπολη ένα νοσοκομιακό και φέρνει από εκεί ένα νοσοκόμο, γιατί κλινική δεν ήσανε, και ένα νοσοκόμο. Σε παίρνει λοιπόν και σε πάει στην Τρίπολη. Ναι, και έρχεται, όχι, με γυρίσανε πίσω στην Καλαμάτα. Στην Καλαμάτα. Καλαμάτα με πήγαν από εκεί. Ναι, γιατί δεν ξέρω το τρένο, γιατί γύρισε και πήγε Καλαμάτα. Δεν ερχόταν από την Αθήνα το τρένο και πήγε Καλαμάτα και μετά θα ανέβαινε να πάει Μεγαλούπολη, να πάει Τρίπολη. Και με πάνε στην Καλαμάτα και με πάνε σε ένα νοσοκομείο και με αφήνουν. Και λες, σε πήρε το ασθενοφόρο. Το ασθενοφόρο, βέβαια. Ναι. Και με πάνε εκεί και με αφήνουν. Και μου κάνουν τίποτα. Έτσι, με αυτή με μια δράνεια. Δεν ήταν στρατιωτικό νοσοκομείο, πολιτικό νοσοκομείο έτσι. Λέει ο γιατρός, λέει, τον μας τον έφεραν εδώ, τον αφήκανε. Την επαύριο κάνουν ένα σήμα από εκεί. Έρχεται, ειδοποιεί την αστυνομία. Δεν ήξεραν να κοιτάμουνε. Λέει αστυνομικός είναι, είπαν αυτοί και μετά τα χαρτιά που είχαν. Και έρχεται από την αστυνομία και με ρωτούν, ξέρω εγώ, λέω εγώ βέβαια ο αυτός που σκοτώθηκε στο Ραυτόπουλο, ο τραυματίας, ο Τάτσος, ξέρω εγώ ένα άλλο. Λέει να πάρουν την Τρίπολη να έρθει να τον παραλάβουν από εδώ. Έρχεται από την Τρίπολη νοσοκομιακό, με παίρνει και με πάνε εκεί. Και αρχίσαν εκεί, εκεί μου κάνουν το πρώτο μπάνιο, να με πλύνουν, να καθαρίσουν τα αίματα. Αλλά το αίμα είχε εξαρθεί στο σώμα πάνω και διήφευσε. Βάλανε φάρμακο, οξυζενέδες, ξέρω τι βάζανε να μου βάλουν το αίμα. Εκεί με κρατήξανε κάμποσες μέρες και το σπέρι. Θα ξαναγυρίσουμε εκεί. Ναι. Οι δικοί σου τώρα, κύριε Γιώργου. Οι δικοί μου το ξέρουν, αλλά δεν ξέρουν που είμαι. Πώς το ξέρουνε, αφού πέθανε στην εφημερίδα, από ο Αντώνης ο αδερφός μου είχε πάει στο Ηράκλειο, ναι. Και πήρε την εφημερίδα, αυτό το παραλείψαμε, ναι. Και είδε στην εφημερίδα ότι στα τελευταία γεγονότα που συνέβησαν στην Πελοπόννησο, στην Κυπαρισία έγινε συμπλοκή ανταρτών με τους χωροφύλακες και είναι ο Τρυπηδάκης Νικόλαος νεκρός και ο Φραγκάτσης Γεώργιος θαλασσίμος τραυματίας. Ο αδερφός μου του ήρθε στο χωριό Πετόπε, στη δικού μου γίνανε κακός, μαζεύτηκε το χωριό στο σπίτι, ότι σκοτώθηκα. Ο αδερφός μου παίρνει, δεν μπορούσε να πάρει στοιχεία από καμιά υπηρεσία να του δώσουν που ήμουν. Σηκώνεται και πάει στην Κυπαρισία. Έφυγε αυτός και πήγε στην Κυπαρισία. Πάει στη διοίκηση στην Κυπαρισία και του λέει: εμείς τον στείλαμε στην Τρίπολη. Φεύγει αυτός από εκεί, πάει στην Τρίπολη μετά από μέρες. Λέει: τον στείλαμε στην Αθήνα. Στην Αθήνα ήρθε αυτός την ημέρα, την επαύριο του Πάσχα. Και σε βρήκε, σε πέτυχε. Ναι, και πάει, έρχεται, πήγαινε σε Χωριανούς. Ήταν ένα γιατρό, είχαμε Χωριανού και οδοντίατρο. Και πήγαινε, μήπως ξέρει τίποτα αυτός, μήπως ξέρει κανείς τίποτα. Και πάει και του λένε: στο 401 είναι στο θάλαμο Λιβαδίτου. Έτσι λεγόταν ο θάλαμο που είχαν πάει. Στο θάλαμο Λιβαδίτου. Και μια μέρα εγώ μου είχαν δώσει το κρεβάτι μου, ήταν σε ένα παράθυρο που ήταν κοντά απ' έξω, εκεί βλέπω τον κόσμο. Και βλέπω ένα και προπάτχαινε απάνω κάτω σε φούρσε ένα παλτό γκρι. Λέω: πώς μοιάζει και στο αδερφό μου του Φραγκαντώνη, λέω. Μα δεν γυρεύει αυτός εδώ, λέω. Πέρασε μια-δυο φορές απάνω κάτω, κοίταζε από το παράθυρο. Εγώ τώρα είμαι και εξαντλημένος, καμιά φορά του είπανε, σε αυτό το θάλαμο μένει. Και πάει από αυτό και μπαίνει μέσα και ρωτά την προϊσταμένη, λέει: εδώ υπάρχει κανείς τραυματίας Φραγκάτσης Γεώργιος σαν σκοροφύλακα. Λέει: ναι, εδώ μέσα είναι. Και έρχεται και με βλέπει την επαύριο του Πάσχα. Για κανένα 2 μέρες είχαν περάσει από το Πάσχα. Τότε ήρθε λοιπόν εδώ πέρα, κάθισε 1-2-3 μέρες, ένα άλλο. Είδε ότι είχα διαφύγει τον κίνδυνο. Ο γιατρός που με νοσήλευε ήταν ο Μπαλτζάκης που είχε την κλινική στο Ηράκλειο. Χειρούργος, δεν ξέρω αν τον είχατε γνωρίσει. Δεν τον είχα γνωρίσει, αλλά είναι γνωστό το όνομα. Τον Μπαλτζάκη είχε κλινική, ξέρετε πού, που είναι ο Μυρόλης στην Εύα, στο στενό μέσα ήταν η κλινική του. Λοιπόν, έκανε ως αξιωματικός που ήταν, γιατρός, έκανε τη θητεία του ως στρατιωτικός γιατρός. Και τον είχαν στο θάλαμο που ήμουν εγώ, ήταν ο χειρούργος μου. Ήρθε, τον είδε μετά τον είδανε, του είπε τα καθέκαστα, λέει: δεν ο κίνδυνος τον έχει διαφύγει, αλλά θέλει μακροήμερο ή μακρά θεραπεία. Γιατί έχει χάσει το αίμα του, έχει χάσει πολύ αίμα, το οποίο δεν το αντικατέστησε. Δεν γίνανε μεταγγίσεις. Είτε εποχές να μην υπάρχει αίμα να μου κάνουν, ναι.
Έφυγε ο αδερφός μου τελικά, έρχεται μετά, ναι, στην αρχή με πήγανε σε ένα οτορολεγγολογικό θάλαμο. Και έρχεται την επαύριο του Ευαγγελισμού που με βρήκαν εκεί και λέει: τι πρέπει να φέρω αυτό που πέρα του, λέει: αυτό στο χειρουργείο, στο χειρουργικό. Τον πάρετε από εδώ, τον στείλετε σε χειρουργικό θάλαμο, στο 401 τώρα. Με πήγαν εκεί, στο τότε να πούμε. Μετά, αφού ήρθε μια χωριανή μου κοπέλα που ήταν στο οδοντίατρο, στο Φάληρο, χωριανή μας από εδώ, και ήταν, την είχε όσοι υιοθετήσει και πέρα αυτός, ήταν άκλερος. Λέει, πήγαν και είδαν τον τάδε ένα τραυματία χωριανό μου και συγγενή τον τάδε. Ο γιατρός ήξερε τον πατέρα μου και ήξερε την οικογένειά μας. Λέει, να πάμε ράτο εδώ. Και παίρνει και ένα άλλο χωριανό μου πάλι που ήταν εκεί στην Ποτοπία στον Πειραιά και του λέει: έρχεσαι να πάμε στο 401 μια Κυριακή να δούμε του Φραγκομανόλη, έτσι λέγανε τον πατέρα μου, του Φραγκομανόλη, ένα γιο από τον έπαθε, τραυματίσει, του δώκανε χαριστή βολή και ζει και τον έχουν εδώ στο 401. Λέει, να πάμε. Έχει το οδοντίατρος και ρωτούσε στο θάλαμο, με βρίσκει την Κυριακή και βλέπω και ένα πανίψιλο λεβέντι με τα υποδήματα, ήταν αυτός, ένας άλλος. Αυτός μου λέει, με γνωρίζεις εμένα, μου λέει ο άλλος, τον γιατρό τον ήξερα. Λέω, δεν σε ξέρω. Εγώ μου λέει του Σταύρου του Αποστολάκη. Του γιατρού τώρα του Αποστολάκη, του Θεόδωρα, του πατέρα του αδερφός. Και μου λέει, και έχει βαφτίσει ένα μου αδερφό, τον αδερφό μου που είναι εδώ ακόμη και ζει. Εγώ μου λέει, του Σταύρου του Αποστολάκη που σας έχουμε βαφτίσει ένα σου αδερφό, τον έλεγε Σταύρο. Είδε με έδανε και πέρα. Και λέει, φωνάξατε με την προϊσταμένη. Λέει ο γιατρός, ο δοντίατρος. Φωνάζει και έρχεται, λέει, ποιο έχετε εδώ χειρούργο, λέει τον κύριο Μπαλτζάκη. Λέει, είναι εδώ σήμερα, λέει, είναι στο γραφείο, λέει, ειδοποιήσετε έπρεπε να έρθει. Και έρχεται και του λέει, γιατρέ, να μετακομιστεί ο ασθενής από εδώ, να πάει από το χειρουργικό, να πάει σε οτορινολεγγολογικό, διότι αυτή τη στιγμή είχαν περάσει βέβαια ένας μήνας από τότε. Έχει τα ούλα του μέσα, έχουν κρύψει τα δόντια, δεν τα έβγαλε τα δόντια, δεν τα ξαφάτισαν, τα κόψε η σφαίρα. Τα κόψε σαν ματσία, βάλανε ένα πριόνι και κόψε όλα τα δόντια και απόμειναν οι ρίζες μέσα. Τα ούλα του έχουν φουσκώσει τώρα και έχουν με πιο, το οποίο κατεβεί κάτω και θα πάθει μόλυνση και θα πεθάνει. Θα πεθάνει από τα δόντια τώρα και πρέπει να γίνει. Λέτε, εξαγωγή κάθε μέρα, μία εξαγωγή θα κάνεις. Να σκίζεται χειρουργείο, το ούλο να σκίζεται, να βγαίνει οι ρίζες αυτές, τα δόντια. Ένα-ένα, όχι παραπάνω του λιαπέντε, γιατί θα έχουμε αιμορραγίες μεγάλες και εγώ τότε έπαθα χειρότερα από τίποτα όταν τραυματίστηκα. Χειρότερα πράγματα. Το στόμα μου τώρα δεν είναι, τι μου κάνανε. Μέσα ένα διαστολέα μου βάλανε έτσι, από εδώ και γύριζε πίσω για να μου ανοίξουν το στόμα, γιατί είχα κάταγα από τη σαγόνα. Να φάω, μόνο μου ρίχναν από τα κομμένα δόντια, μου ρίχνανε γάλα και έπαιρνα, τίποτα άλλο. Τελειώσαν αυτές των οντοτιό, ένα άλλο ξέρω εγώ, λέω του γιατρού. Εδώ μου είχαν βέβαια βάλει για ένα μήνα επίδεσμα από εδώ για να δέσει το κάταγμα που είχα από εδώ. Ένα κάταγμα, να δέσει το κάταγμα. Κάπως έγινε λίγο καλά. Στείλω γιατρέ, εμένα δεν με νοιάζει για το χέρι. Το χέρι μου το είχαν σπάσει 2 φορές, να μπορέσω να ανοίξω το σώμα και να μπορέσω να φάω, να ζήσω. Λέει, όλα θα γίνουν καλά με τον καιρό. Αλλά εδώ θα ξεχάσεις, μου λέει, το χωριό. Θα ξεχάσεις πόσο καιρό θα κάνεις εδώ. Μπορεί να κάνεις 1 χρόνο. Εγώ τα χάσα όταν μου λέει αυτά. Δεν θα σε αφήσω να πας στο σπίτι σου να σε μου λέει μισερός. Θα σε κάνω καλά και μετά θα σε στείλω. Δεν είχαν βέβαια το 401, δεν είχαν ηλεκτρικές ακτίνες τέτοια αυτά να μου κάνουν θεραπείες. Τότε είχαν έρθει από το Ρήμινι που είχε έρθει η ταξιαρχία που είχαν κατεβεί από την Ιταλία. Είχαν έρθει στο 401. Στη Σωτηρία δίπλα, ναι. Και μου λένε, μου δίνουν ένα χωροφύλακα και μου λέει, πάρε τον σήμερα από εκεί και ένα νοσοκόμο, να τον πάρετε με ένα αμάξι από εδώ, να τον πάτε στο Ρήμινι με ένα χαρτί του νοσοκομείου να κάνει θεραπείες ηλεκτρικές για εδώ και για το χέρι. Με πάνε και λέει, εμείς εδώ δεν έχουμε κρεβάτια, δεν έχουμε τίποτα, μόνο θα έρχεται κάθε μέρα να κάνει τις θεραπείες, την τάδε ώρα θα έρχεται.
Πώς θα πηγαίνω τώρα εγώ και απάνω, αφού έπρεπε να πηγαίνω. Με τα μέσα συγκοινωνίας ήταν μέχρι τα διαλοτσίπους. Από εκεί πέρα δεν είχε, θυμάστε, ήταν χωράφια ήταν από εκεί να πάει πέρα. Και αναγκάζονταν και με στέλνανε κάποιες μέρες με ένα αυτοκίνητο από εκεί το νοσοκομιακό, αλλά μάλιστα λίγο ανάρρωσα. Λέει, θα παίρνεις το τραμ πήγαινε να πηγαίνεις τέρμα Μπελοτσίπων και από εκεί θα πηγαίνεις με τα πόδια να κάνεις θεραπεία και να γυρίζεις, να ξαναπαίρνεις να άρχισε. Αυτό κράτησε 2 μήνες. 2 μήνες ήταν αυτή και έκανα θεραπείες. Σου κάνει καλό αυτό. Καλό, ναι. Άρχισε να πούμε να μου κάνουν και μασάζ συνέχεια. Είχαν ένα που μου έκανε μασάζ εδώ σε αυτό το σημείο και στο χέρι. Το χέρι μετάσε, αλλά το χέρι και τώρα δεν έχω να πούμε να πιάσω να κρατήξω πράγμα. Τώρα πιάνω ένα πράγμα και μου πέφτει. Ναι. Τελικά ύστερα πήγα, άμα τελειώσαν όλα αυτά, λέω του γιατρού μια μέρα, γιατρέ, εγώ θέλω να φύγω. Τι θα κάθομαι εδώ, έχω κάνει 6 μήνες εδώ, του λέω περίπου, να φύγω. Η υπηρεσία μου τώρα έπρεπε να πάω στο Γουδί, επειδή δούλευα σε σιδηρουργία ως πολίτης, με είχαν κατατάξει μετά να πάω εκεί, στο τεχνικό εκεί για σιδηρουργός, πριν να τραυματιστώ. Δηλαδή είτε να πάω εκεί για να φτιάχνουμε κρεβάτια, να φτιάχνουμε κάτι πράγματα, όλα που χρειαζόταν, να πάω. Και πάω, με στέλνει στο αρχηγείο να πάω στο αρχηγείο και λέει, οι μονάδες σου είναι στο Γουδί, εκεί θα πας. Χώνα θέματα. Πάω στο Γουδί, έρχεται ένας διοικητής να πούμε εκεί της υπηρεσίας και λέει, σε κάπου εγώ να πάει πέρα. Και με ξαναγίνω πίσω και με στέλνει στο Φρασιού. Στο Φρασιού με πάει στην Ορδός Φιλεγύρων, εκεί σε μια υπηρεσία και με πάνε και με φύγουν εκεί. Εδώ θα μένεις, μέχρι να δούμε τι θα σε κάνουμε. Εσύ τώρα, ούτε φίλο μου της αδοσίας έχω, ούτε λεφτά έχω, ούτε τίποτα. Ναι, ξέχασα να σου πω ότι όταν ήμουν στο νοσοκομείο, κάνω τηλέφωνο, δεν είχα μόνο κάνω ένα γράμμα γράφω και το στέλνω στο αρχηγείο και λέω, είμαι ένας θύμα της χωροφυλακής, ο οποίος είμαι ο τάδε χωροφύλακα που έχω τραυματιστεί και επί 3 μήνες τώρα, πάνε 4 μήνες, ούτε φίλο διακοπής έχω, ούτε ένας αστυνομικός ήθελε να με δει, ούτε ρούχα έχω. Αύριο θα κατεβώ ξυπόλυτος, τα άρβιλα μου, του λέω με τα πήραν οι αντάρτες του Γιώργου που με σκοτώσανε, θα κατεβώ αύριο με τις πιτζάμες και θα κατεβώ στο Σύνταγμα, στην Ομόνια και να πω, νάτε τη χωροφυλακή ποια είναι, νάτε αυτά τι παθαίνουν όταν πάθει ένας αυτός. Δεν είχε περάσει 2-3 ώρες. Είχα στείλει το γράμμα και να έρχεται ένας αξιωματικός και έρχονται 2 αυτοί και έρχονται και μου φέρνουν ρούχα και μου φέρνουν αυτά και ένα κι άλλο και μου λέει, παιδί μου, το φίλο διακοπής μισθού σου είναι στην Ανωτέρα Τρυπόλεως. Στην Ανωτέρα Τρυπόλεως είναι το φίλο σου διακοπής. Και δεν ξέρανε αυτοί ότι αυτός Τέλος πάντων, σταματούμε εδώ. Ναι. Γιατί θέλω να φτάσουμε στη σχέση σου μετά και πώς παντρεύεσαι με την κυρία Ολυμπία. Τελειώνει η υπόθεση. Κάποια στιγμή λοιπόν περνάς από επιτροπή. Από ανωτάτη επιτροπή, μου δίδουν τις ανάλογες άδειες που ήθελα κάθε 3 μήνες. Και ερχόμουν εδώ, μετά τελικά εκρίθηκα ως ανίκανος από τη χωροφυλακή και βοηθητικός για το στράτευμα. Εκεί τότε ο Μακαρίτης ο Φασομητάκης που ήταν της νομικής μου λέει, εμείς θα προσβάλλουμε την απόφαση της Ανωτάτης Επιτροπής, διότι έχουμε πιο μεγάλη να σε κρύει, διότι έχεις έπαθες στην υπηρεσία και ένεκα ταύτης. Και τελικά τα καταφέρατε και σου δίνουν τελικά πόσο ποσοστό? 15% αναπηρία. Που μεταφραζόταν τότε σε 825 δραχμές προπολεμικά. Το δίπλωμά μου λέει να πούμε εκεί του. Καλές δραχμές τότε. Ναι, καλές δραχμές. 825 δραχμές προπολεμικές. Ναι. Έτσι γράφει να πούμε. Εγώ 27 χρονών παντρεύτηκα. 27 χρονών. Έτσι τα χρόνια αυτά πήγανε εκεί να πω νοσοκομεία, αυτά είναι άλλο. Έρχομαι εδώ κάτω, οι γονείς μου βέβαια ήταν ηλικιωμένοι, εφρόντισα να τους περιποιηθώ και τον εαυτό μου λίγο. Και λέω, μου λένε, τι θα γεννήσεις τώρα στον Γιώργο? Λέω, σκέφτομαι να τακτοποιηθώ, να παντρευτώ εδώ στο χωριό, να κάτσω κοντά με εσάς. Είχαμε αυτό το οικόπεδο, ήταν βραχώδης, ένα άλλο αυτό, ήταν όπως οι πέτρες όλο το βουνό. Βάλω εργάτες και ναι, όλα τους μήνες που ήμουν στα νοσοκομεία,
όλα τα δικαιούμουν να παίρνουν χρήματα και ό,τι έπαιρνε αυτός που ήταν στην πρώτη γραμμή μάχημος, επιφυλακές με τύρα, ένα άλλο, τα δικαιούμουν εγώ όλα διότι ήμουν τραυματίας, είχα πάθει. Πήρα κάπου τότε αρκετά χρήματα, καθιστούμενα 6-7 μήνες από μαζεμένα χρήματα, τα οποία εγώ φυσικά δεν τα σπατάλησα. Τα χρήματα αυτά τα προστάτευσα. Μάλιστα επέρασα μια μέρα από το χρηματιστήριο και πήρα και 15 χρυσές λίρες. 15 χρυσές λίρες με 125 δραχμές. Δεν πήγε σε καμιά λέσχη να τα διπλασιάσεις? Όχι, τίποτα. Να τα φάω και να πω πώς να πάρω τις κοπέλες. Παίρνω 125 από το χρηματιστήριο, τις πήρα για να έχω εμπιστοσύνη. Λέω εγώ, του λέω έτσι και πάω στο σπίτι μου και θέλω να πάρω 125 δραχμές και πήρωσα τη χρυσή λίρα. Και πήρα. Έρχομαι κάτω, κρατώ και αρκετά χρήματα που είχα. Και βάζω αρχή να φτιάχνω εδώ, να τακτοποιώ. Πρώτα ήθελα να δώσω και κάποια ανακούφιση στους γονείς μου. Τους είχα αγοράσει κάτι πράγματα από εκεί. Στη μητέρα μου ύφασμα να κάνει ρούχα δικά της. Κάτως ήταν τα χρόνια και όλα. Λοιπόν, τακτοποιώ. Κάτι θέλετε να πείτε? Ναι, μιλάμε ότι αυτός ο άνθρωπος με όσα πέρασε δεν εξέχασε ούτε τους γονείς, ούτε τίποτα, μόνο ήρθε στη δημιουργία. Ναι, έρχομαι λοιπόν εδώ και φτιάχνω πρώτα αυτό τα κάτω τα υπόγεια. Τακτοποιώ τα υπόγεια, ένα άλλο, αρχίζω μετά πάνω να οικοδομώ. Γιατί έπρεπε να παντρευτείς και έπρεπε να έχεις το κλειδί στον κόκαλο. Οι γυναίκες είπαν πως έξυπνες. Λένε, άμα τσι είπανε πόσο Φραγκοζόρης, έχει κάποια ιδέα για σένα να πούμε. Τι λες? Λένε το κλειδί το έκοψε στον κόκαλο. Έτσι είπε, το κλειδί λέει. Αυτό το λέει και σέματα. Δεν την είπα αυτή τη λέξη, το λέει αστείο τώρα ο Γιώργος. Ξέρετε τι είπα? Είναι αυτός ο άνθρωπος μου κάνει, γιατί έφταξε στο θάνατο και δεν τα έβαλε κάτω και ήρθε και δημιούργησε. Γιατί ξέχασε και να πει ότι του πατέρα του η περιουσία ήταν εγκαταλελειμμένη, την έπιασε, την καλλιέργησε και έβγαλε χρήματα και από εκεί χρήματα με όλη την ιστορία που έσυρε. Τέλος πάντων, οι γονείς μου είχα κάποιες προτάσεις. Μπράβο, ναι, πάμε τώρα στο συνοικέσιο. Και μου λένε, λέω εσείς τι λέτε? Λέει, μας αρέσει αυτή η κοπέλα να πάρεις, να παντρευτείς. Αυτή την κοπέλα μας αρέσει. Εντάξει, αφού σας αρέσει την πάρω. Περιέγραψε μου την τώρα, πώς ήταν τότε? Ήταν μια κοπέλα η οποία ασχολούνται όλο με τις αγροτικές δουλειές. Ταλαιπωρημένη. Ταλαιπωρημένη, βέβαια ταλαιπωρημένη. Θα ήταν μαύρη από τον ήλιο. Αδύνατη. Ναι. Αλλά πάντως μου κινούσε το ενδιαφέρον. Παρόλα αυτά. Ναι, μαυρομάτα όμως. Τέλος πάντων. Άστα ξανά. Αποφασίσαμε, ο πεθερός μου ο ίδιος ήρθε εδώ και μου λέει, Γιώργο, μα κάτι μου έχουν πει ότι με την κόρη μου έχει μια ενδιαφέρον υπάρχει. Είναι αλήθεια? Ούτε ψέματα είναι, ούτε και αλήθεια είναι, δεν είναι επίσημο, πάντως έτσι να πω. Ήρθε εδώ μέσα και με έδαινε, ο πεθερός μου. Ναι. Και μου λέει, έλα, ετοιμάσου να πάμε στο σπίτι. Μπράβο. Παντρευτήκατε λοιπόν, κάματε 3 παιδιά. Αραβωνιστήκαμε, πόσους μήνες κάνουμε, 3 μήνες αραβωνισμένοι. Παντρευτήκαμε στις 30 του Απρίλη. Γιατί θέλαμε να παντρευτούμε το Μάη, λέει, γιατί δεν γινόταν. Δεν κάνει το Μάη. Ναι. Παντρευτήκαμε τα 3. Περάσαμε δύσκολα χρόνια, γιατί έπαιρνα τα χρήματα αυτά που έπαιρνα εγώ με τις 825 δραχμές που έπαιρνα, πήγαινα στο Καστέλι, πληρωνόμουν από το ταμείο του Καστελιού, γιατί εκεί ανήκαμε, ψώνιζα ένα σωρό πράγματα, ερχόμουν εδώ και ζούσα πάρα πολύ καλά. Τα χρόνια ήταν δύσκολα, δεν υπήρχε πράγμα, τίποτα. Ξεκινήσαμε από το 0. Από την εκκλησία μας έδωσαν 7 οκάδες λάδι δανεικό για να φτάσουμε. Και έτσι λοιπόν κάμαμε. Το όνειρό μας ήταν να κάνουμε παιδιά, να κάνουμε οικογένεια, να τους δώσουμε καλές αρχές. Αυτό είναι. Έβγαλες 3 καδελιούς, 3 καθηγητές. Πήρα και 3 πανέμορφες νύφες, οι οποίες με αγαπούν υπερβολικά, μου δίδουν αγάπη, δίδω αγάπη και
Χαίρονται, άμα έρθουν και με δούνε, νομίζουν ότι βλέπουν. Κυρία Ολυμπία την αγαπούνε. Υπερβολικά. Η Ολυμπία προσαρμόζεται με τις νυφάδες και τις νύφες τις έχει, λέει, κόρες. Δεν τους λέω ότι νύφες. Εγώ έχω κόρες, έχω νύφες. Πες μου τώρα, κυρία Ολυμπία, πώς επήρε το βραβείο για το δάσος που έκαμε να πάει απάνω? Πώς το πήρε? Πόσα δέντρα έχει φυτεμένα εδώ? Απάνω στην πέτρα τώρα τα έχει φυτέψει αυτά? Εμείς θα βγούμε ένα λεπτό και να μετανεύουμε. Είχαν φέρει για να τα φυτέψει ο σύλλογος, εδώ τα παιδιά, ο πολιτισμός. Αγροτικό σύλλογο είχαμε τότε. Αγροτικό σύλλογο είχαν τότε. Εν τω μεταξύ αυτοί τα εγκαταλείψανε μέσα σε ένα κτίριο εκεί. Ο Γιώργος έτυχε να περάσει. Πήρε λοιπόν και το φύτεψε. Και πάει και λέει στον πρόεδρο: Πρόεδρε, να πάω να πάω. Ο Καλογεράκης ο Νίκος ήταν πρόεδρος. Δέντρακια να τα φυτέψω εκεί απ' έξω στο σπίτι μου. Κύριε Γιώργο, να τα πάρεις όλα άμα θέλεις. Γιατί τα ξερατούνε. Και παίρνει τα αγροτικό του και πάει και τα φέρνει. Και καθίσει και τον είδανε κάτι παιδιά από το απέναντι καφενείο και λέει: Τι κάνει βρε αυτός ο άνθρωπος εκεί τόσες ώρες? Δεν βγαίνουμε να πάμε. Και βγήκανε τα παιδάκια. Τι κάνεις βρε, του λέει εδώ. Και βοηθήσαν κι αυτά λίγο. Όσο μπορούσαν τα παιδάκια. Σε ποιο σε βράβευσε γι' αυτό? Άκουνε, δείτε, αυτό θα το πω εγώ. Ναι. Λοιπόν, παίρνω τα 100 δέντρα, αυτά 100 ήταν. Παίρνω το αγροτικό μου αυτοκίνητο, είχα ένα μπλε τότε, ένα άλλο αυτοκίνητο, τα βάνω όλα, αλλά ήταν μαραζωμένα τα δέντρα. Ναι. Έρχομαι εγώ, τα βγάλω σιγά σιγά πάνω να τα βγάλω και από πάνω στο βουνό, ήταν κόπος, έτσι σε σακούλες σου ανεβαρά. Και αρχίζω και φύτευα, αλλά ήθελα νερό. Και βάνω από εδώ, έχω μια βρύση, και βάνω ένα λάστιχο, και βάνω ένα βαρέλι, και τρέχει μέσα το νερό, και να βγάλω ένα λάκκο, να φτιάξω ένα, να βάλω και λίγο νερό. Μετά με βοήθησε βέβαια ο πρόεδρος, ο Καλογεράκης ο Νίκος, ήταν πρόεδρος του χωριού. Πήγαμε στο, άμα τα φύτεψα όλα, του λέμε ημέρα, δεν έρθει να δεις τα δέντρα που ήταν ξερά. Λέει να έρθω εδώ. Και έρθει, τα βλέπει. Είχα μία απώλεια, ένα μου ξεράθηκε. Και μου λέει: Θα πάμε στο δασαρσείο να πάρουμε να το φυτέψουμε όλο το βουνό. Είναι η αλήθεια αυτή, τη βοήθησε. Πέραμε ένα αγροτικό, ήρθε και ο πρόεδρος μαζί. Φύτεψες τελικά 400 δέντρα. Ναι, όλα μαζί 400. Φαντάζεσαι όλοι οι Έλληνες να φυτεύαν έτσι? Τότε μετά, άμα ήρθαν ο Λυτσιάς από το Καστέλι του γυμνασίου με τον Μιχάλη Δάτο-Ζώμου που ήταν και στο Καστέλι καθηγητής, δεν σε πεταχτούμε στο χωριό να πάρουμε νερό, να πιούμε και ένα καφέ. Και έρχεται και λέει: Έλα, ξέρει τον πατέρα μου, τα κάνει πάει πέρα. Και βγαίνει όξο στη θεωρή. Και κάνει ένα έγγραφο και το στέλνει στο δασαρσείο, και στέλνει ένα στην αγροτική τράπεζα, και στέλνει ένα παντού που υπήρχαν υπηρεσίες. Με καλούνε μετά μια μέρα. Με παίρνει τηλέφωνο ο γιος μου ο Μιχάλης και μου λέει: Πατέρα, τι είναι, μου λέει, να έρθεις αύριο την τάδε ώρα στο εμπορικό επιμελητήριο που σε θέλουν το δασολογικό, το δασαρσείο και πέρα. Πήρες το βραβείο. Λοιπόν, είδα από την ώρα που ήρθα στο σπίτι σου ότι και εσύ, αλλά και η κυρία Ολυμπία, να πεταχτείτε στο μαγαζί. Τη μια να φέρετε καφέ, την άλλη να φέρετε γάλα. Γιατί εσείς όλη τη λάτρα του σπιτιού την κάνετε εκεί, στο μπακαλικάκι. Τρέξτε πάνω κάτω. Ενώ είσαστε μεγάλοι στην ηλικία, εντούτοις τρέχατε πάνω κάτω. Ο άνθρωπος πρέπει να κινείται. Ναι, πρέπει να κινείται. Εγώ δεν περνά μέρα, εγώ τώρα που κάθομαι εδώ, ξέρω τι θα κάνω αύριο. Είδα. Ναι, το αύριο μου το ξέρω το πρόγραμμα μου. Και έχεις τρέξιμο, έχεις περπάτημα. Θα πάρω το αυτοκίνητο. Θα πάρω το αυτοκίνητό μου, θα πάω στο περιβόλι μου, θα ασχοληθώ, θα ανοίξω νερό να ποτίσω, θα μαζέψω τα αγαθά. Γι' αυτό τώρα εσύ βρει τα πλατιά σου εδώ, σου λένε τα παιδιά. Έλα στο Ηράκλειο. Να φτιάξουμε τώρα στο βραβείο, Πάω στο εμπορικό επιμελητήριο, του λέει: Μιχάλη, δεν πάω, μωρό Μιχάλη, δεν πας εσύ. Όχι, εσένα ζητούνε. Πάω στο Ηράκλειο, στο εμπορικό επιμελητήριο, καθίζομαι. Βλέπω ότι ερχόταν ο κόσμος, μαζεύεται. Και μια στιγμή έρχεται ένα αυτοκίνητο και ήρθαν από την Αθήνα αυτοί και ήρθαν και οι Ιωπώνοι και από εκεί άλλοι αυτοί. Και κάμανε μια συζήτηση πρώτα για τα δάση, είπανε μιλήσανε για όλα αυτά. Εν τω μεταξύ θέλουμε να γνωρίσουμε εδώ τον κύριο Κοκονά. Από το Ρέθυμνο ήταν αυτός ο Κοκονάς. Αυτός μεγάλος ηλικία και είναι το μαράζι του και τρέχει. Δύο βραβεία εδώ έκανε. Του Κοκονά είναι και εμένα. Δύο βραβεία εδώ έκανε σε όλο το αυτό. Το βραβείο όμως το μεγάλο, σταματούμε εδώ. Το βραβείο το μεγάλο σου το δίνει η κοινωνία. Ναι, φυσικά. Και για την οικογένεια που δημιούργησε. Αυτό υπερήφανο με την οικογένεια. Την προσωπική σου εδώ με την κυρία Ολυμπία. Για τη σχέση σου μαζί που εμάς μας έχει εντυπωσιάσει όλους στο συνεργείο. Μακάρι να ήταν έτσι τα αντρόγυνα, κύριε Γιώργο. Αλήθεια. Να μην πικραίνει ο ένας τον άλλο.
Έχουμε κάνει εκδρομές και ξέρεις τι λένε εκεί στις εκδρομές. Λέω, εσείς είστε ερωτευμένοι ακόμη. Ναι. Την πιο ωραία όμως εκδρομή ποιος σου την έχει κάνει? Την ωραιότερη εκδρομή μου την είχαμε ο Βιτόρος στη Μήλο. Στη Μήλο και στην Τίνο. Ωραία. Αλλά η Μήλο. Θα κάνουμε άλλη μια, πάμε στη Σύρο. Από εκεί που ξεκινούσαν τα πλοία. Πώς θα πάμε? Το Αρκάδι, το Πανελλήνιο και τα λοιπά. Και ερχόταν και φέρνανε πυρομαχικά και φέρνανε χάρτσα και ζαερέδες για να γίνει ο αγώνας απελευθέρωσης. Θα είναι πολλές μέρες, μια μέρα, δυο πόσα. Θα πάμε 3 μέρες. Ναι, πάμε. Θα είμαι από τους πρώτους που θα γραφτούμε. Αν θες δεν θες θα νείσαι. Θα νάμε. Θες δεν θες. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Να χαίρεστε τα παιδιά σας. Να χαίρεστε τα εγγόνια σας. Να ζήσεις πολλά χρόνια. Να σε βλέπουν οι νέοι να θυμούνται τις κακουχίες που πέρασε αυτός ο τόπος. Και τα χρόνια τα δύσκολα αυτού του τόπου. Σήμερα περνούμε καλά. Καλά, σήμερα ο κόσμος έχει όλο το μπαντεσινέ του κόσμου να μπορέσει να ζήσει σαν τους ανθρώπους, και όμως βλέπεις ότι τα κοπέλια μας τρέχουν στα ναρκωτικά. Βλέπεις ότι η νεολαία μας κοιτάζει πώς να πάει σε ξενόφερτους τρόπους ζωής και τα λοιπά, και πάμε να χάσουμε την ομορφιά που είχε ο λαός μας. Αυτό που με συγκινεί εμένα τώρα και αυτό που στενοχωρούμε είναι ορισμένοι. Θα πω κάτι τώρα σε αυτό. Μισό λεπτό, ορισμένοι. Ορισμένοι που πεινούν και λυπούμε αυτούς τους ανθρώπους και λέω, γιατί εγώ είτε ο Βιτόρος να έχει να φάει και ο άλλος να μην έχει πράγμα να φάει. Εσύ κάτι θες να πεις? Λοιπόν, εγώ έλεγα στα παιδιά μου, ο νιός πρέπει να ντρέπεται στο σπίτι τους γονείς του, στο δρόμο εκεί που συναντά ξένους και συγγενείς του. Και αν ευρεθεί και σε ρημιά όφελος σύνδικο του, πάλι και εκεί να ντρέπεται μόνο τον εαυτό του. Ναι. Λοιπόν, το καλύτερο δίδαγμα. Αυτό το έγραφα και στο γράμμα στα παιδιά. Ξαναπέτω που να έχεις το ξαναπέτω. Ο γιος πρέπει να ντρέπεται στο σπίτι τους γονιούς του, στο δρόμο εκεί που συναντά ξένους και συγγενούς του, και αν βρεθεί και σε ρημιά όφελος σύνδικο του, πάλι και εκεί να ντρέπεται μόνο τον εαυτό του. Έχετε πρόσκληση να έρθετε όπως είσαστε μαζί. Μια μέρα και θα ψήσεις κουτσιά, είπαμε. Θα ψήσω και κουτσιά, θα ψήσω απ' όλα. Λοιπόν, να κλείσουμε εδώ και να κρατήσουμε το δίδαγμα της κυρίας Ολυμπίας. Χαρά στον άνθρωπο που όταν είναι στην ερημιά μπορεί να θωρεί τον εαυτό του και να τον εντρέπεται για κάποιες πράξεις κακές που έχει κάνει. Γεια σας. Ζηλιάρα